Πραγματικά ένα καλό βράδυ, ελπίζω να είστε καλά. Στο σημερινό μας το βίντεο θα κάνουμε μία σαφέστατη αναφορά για αυτό το θέμα που με απασχολεί εδώ και πάρα πολύ καιρό και απασχολεί και εσάς και σίγουρα πάρα πολλοί από τους συνδρομητές που έχετε έρθει δεν με ξέρετε και δεν ξέρετε μάλλον τι εστί Γιάννης. Και το λέω αυτό επειδή οι περισσότεροι έχετε έρθει από το τελευταίο το βίντεο που έγινε για την ευλογία των πυθίκων και προφανώς με έχετε κατατάξει κακώς κάποιοι στους χριστιανούς. Λοιπόν, νομίζω πως τίποτα δεν θα μπορούσε να απέχει περισσότερο από την πραγματικότητα και θα το πούμε και σήμερα στο σημερινό το βίντεο. Ο Φραγκιαδάκης τώρα που έκανε αυτό το σχόλιο, όπως είναι, θα πάρει κατευθείαν αποκλεισμό για να μάθει, για να συνέλθει. Λοιπόν, η φωτογραφία είναι κατάπτυστη, γιατί κατάπτυστη είναι αυτοί οι χριστιανοί που τα γκρέμισαν όλα αυτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε η φωτογραφία που έβαλα σήμερα στο thumbnail, κύριε Φραγκιαδάκη, που πρόσφατα μάλιστα αμφισβήτησες ότι οι πόντοι είναι αξιόμαχοι, ότι οι πόντοι δεν συμμετείχαν στην Επανάσταση του 21, ότι οι πόντοι δεν έκαναν γενικά επαναστάσεις. Στα άρθρα που σου έστειλα δεν απάντησες τίποτα. Έβγαλες φτερά. Λοιπόν, και τώρα μπήκες και νόμιζες ότι θα σε αφήσω να σχολιάσεις. Το ξεκαθαρίζω, παιδιά, σε όλους ότι σήμερα θα δώσω προτεραιότητα στα μέλη και στους συνδρομητές που είναι συνεχώς συνδεδεμένοι στα live μας, στους συνδρομητές μετά, τους οποίους τους έχω σταμπαρισμένους και οι οποίοι οι άνθρωποι είτε επειδή δεν μπορούν είτε επειδή δουλεύουν δεν συνδέονται τόσο συχνά στα live, και τελευταίοι θα είναι οι συμμετέχοντες οι οποίοι θα δουν το βίντεο πρώτη φορά. Ναι, Τζένι, ξεκινήσαμε με αποκλεισμό και εγώ το γουστάρω. Αυτό είναι ένα μάθημα για τον κύριο Φραγκιαδάκη. Κύριε Φραγκιαδάκη, να ξέρετε ότι όποιος θέλει μπορεί να κάνει ένα δικό του κανάλι. Όλοι εσείς εκεί έξω οι έξυπνοι μπορείτε να κάνετε ένα δικό σας κανάλι. Και όταν λέω όλοι έξυπνοι, αναφέρομαι και σε αυτούς που με βομβαρδίζουν με μηνύματα στο Messenger, μηνύματα στο κινητό, μηνύματα στο email. Δεν θα πω παραπάνω. Λοιπόν, και λέτε διάφορα. Όλοι εσείς λοιπόν οι οποίοι είστε πανέξυπνοι και οι οποίοι έχετε από μένα πιο μεγάλη νοημοσύνη, δεν θέλω να πω και τίποτα πιο αισχρό. Λοιπόν, καλό είναι να κάνετε ένα δικό σας κανάλι. Αυτή είναι η γνώμη μου. Τα δικά μου τα μουτράκια, η δικιά μου η ζωή, αυτό που έχω ζήσει, αυτό που έχω περάσει και ο χαρακτήρας μου έχουν σφύριλατηθεί, έχουν δημιουργηθεί, γεια σου Φίτο μου, καλησπέρα Φίτο, από αυτά που πέρασα. Έτσι, και θα σας το πω μία φορά για να το καταλάβετε όλοι σας, δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Ποτέ, μα τον αιώνα τον άπαντα δεν πρόκειται να μπορέσει κανένας από εσάς, τους δούριους ύπους που μου στέλνετε μηνύματα στο Gmail και προσπαθείτε έμεσα και με τρίκ και με κολπάκια να με τουμπάρετε. Ρε κουφάλες, τι είμαι εγώ, κάνα παιδάκι χθεσινό είμαι? Δηλαδή ξεκινάτε τον διάλογο πολύ κομψά και πολύ ωραία. Γεια σου θετικέ, έχω δει τα βίντεό σου, μπράβο σου, καλά κάνεις. Και στο τρίτο μήνυμα που θα στείλετε βλέπω ήδη ότι έχετε αρχίσει να προσπαθείτε να με τουμπάρετε. Λοιπόν, επειδή το ξαναλέω δεν χάφτω εγώ τέτοια και επειδή δεν χάφτω ούτε υποτιμήσεις, είσαι αυτό, είσαι εκείνο, είσαι εκείνο, είσαι εκείνο, να μου. Λοιπόν, να μου κιόλας πραγματικά, όσο και να με υποτιμάνε μερικοί. Ένα αυτό. Δεύτερον, εφόσον είστε πιο έξυπνοι, γιατί δεν κάνετε δικό σας κανάλι? Πάρα πολύ απλό. Και τρίτο, και το κυριότερο, εφόσον θέλετε να έχετε μαζί μου επικοινωνία και επαφή, και πολύ μάλιστα
ζητήσατε και συνεργασία, λοιπόν, θα σας πω όχι. Τους περισσότερους δηλαδή. Διότι για να κάνω εγώ συνεργασία με κάποιον, θα πρέπει να κολλάω, τι να πω, στα 9 δέκατα, στα 8 δέκατα. Αν υπάρχει κάτι το οποίο δεν μου αρέσει και είναι ιδιαίτερα χοντρό, δεν γίνεται να συνεργαστώ. Λοιπόν, θα πούμε σήμερα πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Όσο και προς το παρόν να μην πηγαίνει προς τα εκεί η κουβέντα, θα πούμε σήμερα πάρα πολλά πράγματα και πιστεύω ότι θα με γνωρίσουν και οι υπόλοιποι συνδρομητές οι οποίοι ήρθαν τελευταία στο κανάλι μετά από το βίντεο που έκανα για την ευλογιά των πυθίκων. Θα μιλήσουμε αρκετά για τον Ιησού, όσο και να σας φαίνεται παράξενο. Ο θετικός ασχολείται με τον Ιησού. Συνήθως, ξέρετε, αυτοί που δεν πιστεύουν σε κάτι, το έχουν μελετήσει. Αυτοί που πιστεύουν σε κάτι δεν το έχουν μελετήσει και είναι χαϊβάνια. Άλλη μία. Συνήθως, αυτοί που δεν πιστεύουν σε κάτι, το έχουν μελετήσει. Το έχουν διαβάσει, το έχουν αναλύσει και έχουν βγάλει συμπεράσματα έχοντας διαβάσει πολλές ώρες αυτό το αντικείμενο. Αυτοί που πιστεύουν είναι συνήθως αυτοί που δεν έχουν διαβάσει και τίποτα. Λοιπόν, πραγματικά τίποτα όμως. Τους μάθανε έτσι στο σχολείο, Οργανισμός Εκδόσεων Διδακτικών Βιβλίων, ο ΕΔΟΒΟΥ, κατηχητικό, από γονείς, από την οικογένεια. Θα πούμε πάρα πολλά σήμερα, πάρα πολλά. Θα κρατηθείτε, έχω να πω πάρα πολλά σήμερα, έχω να σύρω πάρα πολλά σήμερα. Θα αναφερθούμε και στο Λιαντίνι, θα αναφερθούμε και στα email που μου στέλνουν, με ποιον τρόπο τα κάνουν, με ποιον τρόπο δηλαδή προσπαθούν να με τουμπάρουν. Λες και, δηλαδή πραγματικά, να σας πω λίγο κάτι ρε παιδιά, δείχνω, μάλλον ναι, δείχνω για βλάκας, δείχνω για βλάκας. Ξέρω μάλλον ότι όντως πρέπει να δείχνω για βλάκας και ξέρω επίσης ότι κάποιοι κουτοπώνηροι ηλίθιοι από εσάς μετά θα γράψετε από κάτω στα σχόλια μετά, καλά που το κατάλαβες, είσαι βλάκας. Λοιπόν, ζώα. Αυτό με την αθωότητα που βγάζω αυτό το πράγμα, ότι είμαι λίγο ψιλοελαφρύς από ό,τι φαίνεται σε κάποιους, έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός ότι ακόμα μέχρι σήμερα θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει καλοσύνη μέσα στους ανθρώπους. Βέβαια, η ζωή μας διδάσκει εντελώς άλλα πράγματα καθημερινά. Επίσης, πριν από λίγο έκανα ένα αφιέρωμα στις 10 η ώρα για την Αγγελική, για την εγκυμονούσα που δούλευε στην τράπεζα της Μαρφίν και που την είχαν κάψει. Αυτοί που την κάψανε, αυτοί που πήραν μέρος στην πορεία, αυτοί που ξετρύπωσαν, αυτοί που διέλυσαν και προσπάθησαν να αμαυρώσουν τη μνήμη τους, καταστρέφοντας το μνημείο που έφτιαξε εκεί ο Δήμος Αθηναίων. Ξέρω ότι θα το ρίξετε και θα πείτε αυτοί είναι αναρχικοί, δεν είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Το ξέρω ότι θα το πείτε. Αλλά όλοι αυτοί που πήραν μέρος στην πορεία ήταν όλοι αυτοί άπιστοι. Όλοι αυτοί δηλαδή είναι όλοι άπιστοι. Είναι όλοι άπιστοι, έτσι. Δηλαδή δεν πιστεύει κανένας, ας πούμε, στον Ιησού, έτσι. Ή στο χριστιανισμό δηλαδή. Ή ας πούμε στο δόγμα. Όχι, απλά ξέρω τι λέτε όλοι. Μπροστά στο συμφέρον και στο χρήμα και στην εξουσία παραμερίζουμε τον χριστιανισμό εκεί που πρέπει. Λοιπόν, και κάνουμε αυτό που είναι να κάνουμε για να περάσουν διάφορα νομοσχέδια και διάφοροι νόμοι οι οποίοι μας συμφέρουν. Γεια σου Βαγγέλη Μίλιο και Πάνος The Legend. Λοιπόν, ο Έλληνας γνωρίζει, δεν πιστεύει. Το πιστεύω είναι για τους ανόητους. Αυτό είναι το πρώτο σχόλιο το οποίο διαβάζω σήμερα. Είναι από τον Πάνος The Legend. Λοιπόν, FPS Φι, πι σίγμα. Προσωπικά λέει είμαι ένθεος άγνωστικιστής, αλλά μου φαίνεται ενδιαφέρουσα η αρχαία ελληνική θρησκεία και έτσι ψάχνουμε και μελετώ σχετικά με αυτήν. Δεν υπάρχει αρχαία ελληνική θρησκεία. Φι, πι σίγμα. Θα ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν υπάρχει αρχαία ελληνική θρησκεία. Ξεκινάμε από αυτό. Δεν υπήρξε ποτέ. Εντάξει, και δεν ήταν αυτό το σύστημα το οποίο έχουμε σήμερα. Λοιπόν, θα σας πω κάτι το οποίο αυτές τις μέρες
με εντυπωσιάζει και δεν είναι άλλο από το γεγονός ότι το να πεις πλέον στην ελληνική κοινωνία ότι εγώ δεν είμαι χριστιανός, έχει αποκλεισμούς, έχει κοροϊδίες, έχει ηρωνίες, έχει τραμπουκισμούς, έχει bullying, ειδικά αν είσαι και πιο μικρό παιδί. Με λίγα λόγια, αν δεν είσαι χριστιανός στην ελληνική την κοινωνία, είσαι ψηλο Αντετοκούμπο. Σε βλέπουν ρατσιστικά. Και το λέω για τον φίλο μου τον Γιάννη τον Αντετοκούμπο, διότι συνεχίζουν κάποιοι, είναι απίστευτο αυτό που βλέπω, απίστευτο, και τον ηρωνεύονται και τον σχολιάζουν και τον... Δεν υπάρχει, δεν μπορείς να το εκφράσεις. Ο ρατσισμός που τρώει αυτό το παιδί μέχρι σήμερα είναι ανεξάντλητος, είναι ατελείωτος. Και αυτό το λέω επειδή μπαίνω, προσέξτε, επειδή μπαίνω σε διάφορα group στο Facebook και τα διαβάζω αυτά τα πράγματα στο Facebook και τον πικάρουν μέρα νύχτα. Λοιπόν, αν λοιπόν δηλώσεις μη χριστιανός σε αυτή τη χώρα, έχεις αυτόν τον αποκλεισμό. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Τι ακριβώς έλκει κάποιον στον χριστιανισμό? Θα σας πω κάτι καταρχάς και θα κάνω το πρώτο μου μπαμ σήμερα. Το πρώτο μου μπαμ, το οποίο θα είναι πάρα πολύ προσωπικό. Λοιπόν, είμαι πιο ευτυχισμένος τώρα που δεν είμαι χριστιανός? Κάτσε λίγο να κοιτάξω τη φάτσα μου να το καταλάβω. Ναι, είμαι. Ναι, είμαι πιο ευτυχισμένος. Όλοι κάθονται και ασχολούνται. Τι είναι ο χριστιανισμός, τι δεν είναι, είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι το άλλο. Εγώ ξέρω ένα πράγμα. Η θρησκεία δημιουργήθηκε από τους κάποιους, Βαβυλώνιες αδελφότητες και. Δημιουργήθηκε από κάποιους για δύο λόγους. Ο πρώτος ήταν ο έλεγχος, ο δεύτερος ήταν να υπάρχει μια σχετική ομόνοια, ευψυχία, ευημερία, να πιστεύουμε σε κάτι άλλο, να υπάρχει μια δεδομένη ευτυχία στα μυαλά των ανθρώπων. Έτσι. Λοιπόν, όταν ήμουν κάποτε χριστιανόπουλο, δεν μπορώ να πω ότι ήμουν πιο ευτυχισμένος από ότι είμαι τώρα. Ήμουν πιο καταπιεσμένος. Ψυχολογικά εννοώ, έτσι. Λοιπόν, γιατί αυτή η θρησκεία αυτό κάνει. Σε καταπιέζει ψυχολογικά. Όταν λοιπόν έφυγε αυτό το πέπλο από πάνω μου, μπορώ να πω ότι σύχασα. Διότι αυτή η θρησκεία σου μαθαίνει ένα σωρό μπουρδες και ψέματα τα οποία δεν υπάρχουν. Ας πούμε, η πρώτη αρχιμπούρδα, την οποία κάποιοι δεν μπορώ ακόμα να το πιστέψω ότι την πιστεύετε, δεν μπορώ, και έχει να κάνει με τον Σατανά, τον Νεοσφόρο, τον Λούσιφερ, τον Προμηθέα, τον Διάβολο, τον Ήμπλης, όπως θέλουν να τον πούν σε όλες τις γλώσσες που τον λένε. Εγώ προσωπικά ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω, έχοντας ανακαλύψει οι επιστήμονες τόσα τρισεκατομμύρια σύμπαντα, γαλαξίες, ηλιακά συστήματα, πως κάποιοι πιστεύουν ότι υπάρχει μια μοχθηρή οντότητα η οποία πάει από πλανήτη σε πλανήτη, έτσι, πάει από πλανήτη σε πλανήτη, ενοχλεί τα μικρόβια, ενοχλεί τα βακτήρια, ενοχλεί τον οργανισμό μας κάνει πυρετό. Γιατί τα λέω αυτά? Τα λέω αυτά, αγαπητοί μου φίλοι, γιατί κάποτε, λοιπόν, πιστεύανε οι άνθρωποι ότι τους πυρετούς, γεια σου George Σιμέου, λοιπόν, ο George, ναι, στο Μεσαίωνα, λοιπόν, λέγανε λοιπόν κάποτε οι άνθρωποι ότι, ότι ο Σατανάς είναι αυτός που και τα δαιμόνια που προκαλεί τις ιώσεις και τις λοιμώξεις. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε για ποιο λόγο το αντιεμβολιαστικό πέταλο, έτσι, το αντισατανικό πέταλο, βλέπουν και οι δύο, και φυσικά και η Εκκλησία,
βλέπουν όλοι μαζί απέναντι σαν μια εξουσία, να το πω έτσι, το σατανά, το διάβολο, αυτόν τον αιώνιο ανύπαρκτο. Λοιπόν, ότι αυτός ενσαρκώνεται π.χ. στον Bill Gates, στον Elon Musk, όχι ότι τους χωνεύω, ούτε εγώ τους πάω. Μην τρελαίνεστε, ούτε εγώ τους πάω. Ότι δηλαδή ενσαρκώνεται σε αυτούς ο σατανάς και προκαλεί τα κακά πάνω στη γη. Εντάξει, λοιπόν, φανταστείτε πόσο γελίο αυτό το πράγμα ακούγεται. Είτε δηλαδή ο διάβολος, είτε ο Αζαζίλ, έτσι, είτε κάποια από τις μεραρχίες, γεια σου Στάθη Τσακαλόφ, λοιπόν, είτε κάποια από τις μεραρχίες λοιπόν του σατανά κατεβαίνει κάτω στη γη και κάνει αυτές τις ζημιές. Λοιπόν, η Τζέννη μου γράφει ότι και εγώ, Γιάννη, νιώθω απελευθέρωση. Λοιπόν, αυτή ακριβώς, γεια σου Διομήδη, αυτή ακριβώς παιδιά είναι, πιστεύω, γεια σου Κώστα, αυτή ακριβώς παιδιά πιστεύω ότι είναι η πολύ μεγάλη χαρά που παίρνεις όταν φεύγει από πάνω σου καταρχάς ο φόβος της κόλασης. Έτσι. Τι έλεγε ο αείμνηστος George Carlin, μου γράφει η Ιλιάνα, ο Θεός σας αγαπάει αλλά χρειάζεται τα λεφτά σας. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το σχόλιο. Δεν θα αφήσουμε παιδιά σήμερα ό,τι ωραίο σχόλιο κάνετε, θα το σχολιάσουμε. Με την ευκαιρία να σας πω να εγγραφείτε στο κανάλι παιδιά, αν σας αρέσει η συγκεκριμένη θεματολογία, αλλά και η αρχαία Ελλάδα και η διατροφή, οτιδήποτε έχει σχέση φυσικά με την επικαιρότητα το αναλύουμε. Λοιπόν, πάμε. Θα προχωρήσω. Αυτό το σχόλιο που έκανε τώρα η Λιάννα είναι ένα άλλο κομμάτι της θρησκείας, το οποίο ήθελα εδώ και πάρα πολύ καιρό να το αναφέρω και έχει σχέση. Αυτό το πράγμα με το bullying είναι κοντά. Τι εννοώ? Αυτοί που κάνουν το bullying, και αναφέρομαι στο πνευματικό το bullying, και να είστε σίγουροι όσοι δεν μπήκατε τους προηγούμενους μήνες στο κανάλι, δεν θα διαβάσω σχόλιο σας. Αν μπείτε δηλαδή μόνο σήμερα, δεν πρόκειται να διαβάσω σχόλιο σας, δεν θα σας κάνω το χατήρι. Λοιπόν, έχει προτεραιότητα ο κόσμος που μπαίνει συχνά και καθημερινά και στηρίζει το κανάλι, και μετά εσείς. Λοιπόν, γιατί είστε κουτοπώνηροι κάποιοι. Λοιπόν, και δεν μπορώ στους κουτοπώνηρους καθόλου. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν που κάνουν το bullying είναι συνήθως τα παιδιά των παπάδων. Τα παιδιά, και όταν λέω το bullying αναφέρομαι στο πνευματικό το bullying, έτσι. Εσύ δεν έχεις ιδέα, εσύ δεν κάνεις, εσύ δεν ράνεις. Λοιπόν, οπότε αυτοί ακριβώς είναι που κάνουν. Κύριε Φραγκιαδάκη, κάνε μας τη χάρη, θα τα ακούσεις σε λίγο. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, όχι, γιατί λέει ότι τα μπλοκ είναι για τους δειλούς. Άλλη μια επιβεβαίωση ότι δεν είστε μάχημοι ούτε στο διάλογο. Λοιπόν, αν θέλεις να δεις αν είμαι μάχημος ή όχι, γιατί δεν έρχεσαι λίγο στη Θεσσαλονίκη? Αν θέλεις να το διαπιστώσεις και η διεισόμαση, σε προκαλώ να έρθεις και στη Θεσσαλονίκη. Να τα πούμε και από κοντά. Γιατί όχι? Έχω μπόλικη τρελά πάνω μου, να το ξέρεις αυτό. Και δεν σ' απειλώ φυσικά, καμία σχέση. Λοιπόν, να τα πούμε από κοντά. Γιατί αναφέρθηκες ότι δεν είμαστε μάχημοι, πόντι. Ντροπή σου. Εγώ στο είπα και στα σχόλια. Ντροπή σου. Και καταρχάς, πώς σε ανέχομαι ακόμα? Φύγε, πάρε δρόμο. Όχι, τον απέκλεισα γιατί γράφει μία. Γράφει δύο. Του έδωσα δεύτερη ευκαιρία. Ξαναμπαίνει. Μάλλον, ποια δεύτερη? Τρίτη ευκαιρία είναι. Ξαναμπαίνει και ξαναγράφει το ίδιο πράγμα. Ότι δεν είμαστε μάχημοι και δεν είμαστε για διάλογο. Εσύ λοιπόν, πονηρίδη, που λες ότι δεν είμαστε για διάλογο, εσύ είσαι αυτός που έγραψες, εσύ είσαι αυτός που έγραψες ότι οι πόντιοι δεν είναι μάχημοι. Σοβαρά μιλάς τώρα. Και σου έστειλα κάτι link από κάτω για να τα διαβάσεις, στα οποία φυσικά δεν απάντησες ποτέ. Και έχει να κάνει και με την αποστολή ποντίων υπό τον Υψηλάντη στην Ελλάδα, από τις παραδουνάβιες περιοχές αλλά και από τον Πόντο και τη Μαύρη Θάλασσα. Τα αρχεία αυτά
Αγαπητέ μου κύριε Γιώργο Φραγκεδάκη, τα είχαν εξαφανίσει κάποιοι, κάποιες κυβερνήσεις. Και όσον αφορά το αν η Πόντι ήταν τόσο πια μάχημη φυλή ή όχι, δεν θα μας το πεις εσύ. Το μαρτυρούν τα ιστορικά αρχεία. Ο Κεμάλ κατέβηκε στον Πόντο να κάνει την ακαθάριση, δεν κατέβηκε σε άλλη περιοχή, γιατί έκρινε ότι ήταν η πιο σημαντική περιοχή από άποψη μαχητικότητας, για να καταλάβει, αλλά αυτά εσύ δεν μπορείς να τα ξέρεις, γιατί προφανώς δεν έχεις ιδέα από ιστορία. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν, και θα συνεχίσω, ότι αυτά τα παιδάκια των χριστιανών, επειδή ο Παράς πέφτει και τα χρήματα είναι πάρα πολλά τα χρήματα, είναι λογικό. Παιδιά, συγγνώμη, εσείς που ασχολείστε με την αρχαία Ελλάδα δηλαδή, το καταλαβαίνω απόλυτα. Το καταλαβαίνω, πιστέψτε με, το καταλαβαίνω απόλυτα. Ότι δηλαδή σας ενοχλεί αυτό το πράγμα. Αλλά μην ξεχνάτε ότι αυτοί μας βαφτίζουν, αυτοί μας παντρεύουν, αυτοί μας κυδεύουν, αυτοί μας κάνουν τα 3 ημέρα, τα 9 ημέρα, τα 40 ημέρα, τον χρόνο, τα 2, τα 3 χρόνια. Λοιπόν, είναι αυτοί όλοι. Επίσης να σας πω ότι είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Οπότε, όχι μόνο αυτοί. Τα catering, αυτοί που τους πάνε τα κεριά. Μιλάμε για δισεκατομμύρια, παιδιά. Είναι το χρήμα. Ηλίθιε, θα το ξαναπώ. Είναι το χρήμα, ηλίθιε. Το χρήμα. Είναι το χρήμα που τους κρατάει κοντά στην εκκλησία. Εγώ πιστεύω, προσωπική μου εκτίμηση, έτσι. Προσωπική μου εκτίμηση. Αν εξαφανίζονταν αύριο οτιδήποτε έχει σχέση με το οικονομικό κομμάτι της εκκλησίας, οτιδήποτε, τα αφορολόγητα, τα κέρδη, οι δημόσιοι υπάλληλοι, οι παπάδες, πιστεύω ότι την επόμενη μέρα το 90% των Ελλήνων, άντε, το 70% θα δήλωνε άθεο. Είμαι σίγουρος. Σε αυτό που λέω είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Γιατί? Γιατί ξέρω ότι πρώτα οι Έλληνες πιστεύουν με το χρήμα, με το συμφέρον, και μετά πιστεύουν με την πίστη. Απόδειξη σε αυτό είναι πως όταν τους λέω κάτι για το χριστιανισμό δεν έχουν ιδέα. Δεν έχουν ιδέα. Έχετε πάρει να διαβάσετε αυτό το βιβλίο? Όπα. Εδώ. Δεν μου το βγάζει. Να το τώρα. Αυτό το βιβλίο το έχετε διαβάσει? Όχι. Το πραγματικό ιστορικό πρόσωπο του Ιησού ή το θανάσιμο μυστικό των Ναητών. Σας είχα υποσχεθεί, τώρα η κάμερα λίγο έκανε. Πιστεύω να βελτιωθεί σε λίγο πάλι, επειδή εστίασε αλλού στο βιβλίο. Λοιπόν, σας είχα υποσχεθεί ότι από αυτό το βιβλίο, έτσι, θα πάρουμε πάρα πολλές πληροφορίες. Και νομίζω πως σήμερα θα πούμε πάρα πολλά πράγματα. Όχι πάρα πολλά, αρκετά. Λοιπόν, πριν προχωρήσω, να διαβάσω λίγο κάποια σχόλια σας, παιδιά, να δω λίγο τι λέτε, πού είμαστε, γιατί Dortmund μπλουζάκι μου γράφει ο τέτοιος, ναι, είναι λίγο κατεβασμένο. Λοιπόν, ένα λεπτό. Λοιπόν, να φτιάξουμε λίγο, άμα μπορέσουμε, και το background, δεν φτιάχνεται. Εστίασε ο φακός της κάμερας και τώρα έφυγε. Λοιπόν, για να προχωρήσω. Οπότε, τι λέει η Τζέννη? Δεν δέχομαι να είμαι δούλος και να είναι πίμνιο. Δεν θέλω βοσκό ούτε σκηνή στο πόδι. Ωραία. Επόμενο σχόλιο. Ο Φίτος τι λέει? Εάν δεν υπήρχαν οι Πόντιοι, τότε σήμερα δεν θα μιλούσαμε για Μακεδονία. Έτσι, εντάξει. Αυτό, Φίτο, και όσοι είστε Πόντιοι και όσοι δείτε το βίντεο, θα ήθελα, δεν ξέρω ρε παιδιά, αλλά πραγματικά θα ήθελα σε αυτόν εκεί τον κύριο, τον Κώστα, να του γράψετε από κάτω λίγο κάποια πράγματα. Τι κάνανε οι προγονείς σας, τι κατάφεραν οι προγονείς σας. Εντάξει, πώς επιβίωσαν, πώς πολέμησαν πολύ, πώς κάνανε Αντάρτικο στον Πόντο.
και ούτω καθεξής. Όλα αυτά πιστεύω πως κάποια στιγμή θα πρέπει να βρεθεί κάποιος να τα πει στον κύριο Κώστα, γιατί έχει μαύρα μεσάνυχτα. Πάμε. Η αντιπάθεια των χριστιανών για όσους δεν πιστεύουν οφείλεται στο ίδιο το πνεύμα του χριστιανισμού. Πολύ σωστά, γράφει ο FPS, ο ΦΠΣ, ο οποίος λέει ότι όσοι δεν ακολουθούν το δόγμα θα πάνε στην κόλαση. Ακριβώς, παιδιά. Αυτό σας το είχα πει πριν από λίγες ημέρες, ότι σε ένα προηγούμενο live βασικά. Το θυμάστε? Ήμουν στη δουλειά λοιπόν και άκουγα το κήρυγμα που έκανε ο άλλος και έλεγε ότι μόνο, το θυμάστε πως το έκανα? Μόνο εμείς, έτσι έκανε, χτυπιότανε. Πώς έκαναν οι Εβραίοι, οι Ραβίνοι? Λοιπόν, και έλεγε ότι μόνο εμείς είμαστε η αληθινή οδός. Αυτό λοιπόν είναι ρατσιστικό. Ξεκινάμε από αυτό. Ο χριστιανισμός είναι, Κώστα Ψαροκοστόπουλε, είναι ο πρώτος διδάξας του ρατσισμού. Μου γράφει ο Ψαροκοστόπουλος θετικές συνέχειες στην καλή δουλειά. Θα δω το υπόλοιπο αύριο το πρωί που θα σχολάσω. Μη σταματάς, καλό γνώτη σε αυτόν και καλή ευδαιμονία σε όλους. Να είσαι καλά, φίλε μου. Λοιπόν, να είσαι καλά, Κώστα. Ο πρώτος διδάξας είναι αυτός. Ο χριστιανισμός. Πέστε μου κάτι. Υπάρχει κάποιος που μπορεί αυτό να το αμφισβητήσει? Και δεν μιλάμε τώρα για ρατσισμό όπως τον είχαν οι αρχαίοι Έλληνες, γιατί τον είχανε. Ξέρετε ιστορία? Ξέρετε? Οι Καλαματσιανοί με τους Σπαρτιάτες, οι Σπαρτιάτες με τους Αθηναίους, λοιπόν οι Αθηναίοι με τους Θηβαίους, τώρα οι Μακεδόνες, όλοι λίγο πολύ πιστεύαν ότι μόνο εμείς είμαστε μάγκες, εσείς δεν είστε μάγκες. Άλλη βέβαια κουλτούρα. Λοιπόν, εγώ τι πιστεύω? Εγώ πιστεύω ότι από τους αρχαίους, αυτός είναι και ο λόγος που κάνω το κανάλι, πρέπει να προσπαθήσουμε να πάρουμε τα καλά. Και προσέξτε τώρα τι θα πω. Προσέξτε. Τους αρχαίους Έλληνες θα τους είχε βοηθήσει λίγο, προσέξτε με, λίγο χριστιανικό πνεύμα, αλλά Ιησούς. Γιατί ο Ιησούς τι πήγε να κάνει? Ο Ιησούς προσπάθησε να ενώσει τα δύο εβραϊκά διαιρεμένα βασίλεια τότε, της Ιουδαίας και της Σαμάριας. Πήγε να τα ενώσει σε ένα, να γίνει κοινός βασιλιάς στους δύο και να σμπρώξει την εβραϊκή ανεξαρτησία εναντίον των Ρωμαίων. Αλλά επειδή κάποιοι είναι καθυστερημένοι, και επειδή και δεν διαβάζουν σωστά αυτό που διαβάζουν, όταν έλεγε ότι είμαι βασιλεύς ο Ιησούς, όταν έλεγε ότι είμαι βασιλεύς, το έλεγε για τον λαό του Ισραήλ. Δεν το έλεγε για τους λαούς της γης, όπως πιστεύουν κάποιοι. Ήθελε να γίνει βασιλέας, ήθελε όντως να βασιλεύσει. Άλλο που δεν τα κατάφερε. Και θα δούμε σε λίγο πολλά πράγματα για τον Ιησού που είναι άξια απορίας. Αν θέλετε λοιπόν να τα δείτε, συνεχίστε να παρακολουθείτε το βίντεο. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι ο πρώτος διδάξας είναι οι χριστιανοί. Σε δόγμα, έτσι. Σε δόγμα. Εμείς είμαστε, κανείς άλλος δεν είναι. Όταν λοιπόν το ακούω αυτό και μόνο, προσέξτε, μόνο από ποντιακό χούι να το πω, από DNA, δεν το θέλω ρε φίλε, δεν το θέλω, κάτι παθαίνω, μυρμηγκιάζω. Λοιπόν, και θα σας πω σε λίγο για ποιο λόγο μυρμηγκιάζω. Λοιπόν, θα διαβάσω λίγα σχόλια. Αφροσύνη γράφει ο άνωθεν. Χέσε μας. Τόση ώρα λέμε και εσύ γράφεις ένα αφροσύνη. Αφροσύνη είσαι και φαίνεσαι. Λοιπόν, δεν μπορώ. Θα έλεγα, λέει, περισσότερο ότι ο χριστιανισμός είναι αυταρχικός. Ο ΦΠΣ. Λοιπόν, θα πούμε για το ρατσισμό. Θα μείνω σε αυτό. Θα επιμείνω για να καταλάβετε για ποιο λόγο το λέω. Επιλέγω να μην ακολουθώ κανένα εβραιοχριστιανικό δόγμα και ναι, κατά αυτούς επιλέγω κόλαση. Λέει ο Στάθης ο Τσακάλο, φοβερός. Λοιπόν,
Επόμενο. Δύο Λαγούδης. Πάντα διαβάζω τα σχόλια. Η διδασκαλία του Χριστού αντυχεί από τους προσοκρατικούς μέχρι τους νεοπλατωνικούς και αν αφαιρέσουμε τις δυσδαιμονίες, κόλαση, αμαρτίες και παπαδαριό, μπορεί η ελληνική ψυχή να βρει αρμονία. Εν τω μεταξύ, ξέχασα να σας πω ότι έχω βάλει σήμερα στην ψηφοφορία είστε Έλληνες ή Εβραίοι. Αποφασίστε. Το ξαναλέω. Μην ψηφίσετε. Είστε Έλληνες ή Εβραίοι. Αποφασίστε. Το 78% μέχρι στιγμής, 125 ψήφοι, λέει είμαστε Έλληνες. Σίγουρα. Δηλαδή το 78% είστε Έλληνες. Δηλαδή, αν σας πω να κάνετε όλοι ένα κανάλι και να πείτε αύριο δημόσια δεν είμαι χριστιανός, εσείς που ψηφίσατε ότι είστε Έλληνες θα το κάνετε? Ρωτάω, δεν ξέρω, ρωτάω. Λοιπόν, 2% λέει είμαστε Εβραίοι, 17% λέει είμαστε Έλληνο-χριστιανοί, το οποίο για μένα είναι η απόλυτη ουτοπία. Απόλυτη ουτοπία. Δεν μπορείς να είσαι Έλληνας και να είσαι χριστιανός. Δεν γίνεται. Όταν μιλάμε για Έλληνας, δεν εννοούμε Έλληνας, παιδιά, θρέμα, εννοούμε εδώ, φιλόσοφος. Όταν λέω είμαστε Έλληνες, εννοώ είμαστε φιλόσοφοι, έτσι. Είμαστε άνθρωποι που αγαπάμε τη σοφία. 17% λοιπόν Έλληνο-χριστιανοί και 2% είμαστε Έλληνο-Εβραίοι. Αυτοί έχουν πιάσει πιο πολύ το νόημα, μου φαίνεται, από τους υπόλοιπους. Λοιπόν, κάτσε να κάνω ακόμα έναν αποκλεισμό, εντάξει, γιατί μπήκε ένα ορκ. Ο Κωνσταντίνος Στεφάνου μου γράφει δεν γίνεται να είσαι και Έλληνας και χριστιανός. Οι επόπτες, παιδιά, όταν βλέπετε, αφού τον βλέπετε τώρα ο άλλος, ο ακατανόμαστος, διώχτε τον οι επόπτες. Δεν μπορώ τώρα να τον βλέπω. Λοιπόν, εγώ το φωνάζω κιόλας, γράφει ο Unbreakable, μπράβο σου, ωραίος. Ο Γιώργος Κουγιουντζίδης λέει εγώ θα το έκανα, μπράβο. Να μας πούνε οι χριστιανοί την ώρα είναι καταγωγή και άστρο δημιουργίας του Γιαχβέ. Ο Γιώργος ο Καρασκάκης μου γράφει θετική ντοπαμίνη, το καλύτερο κανάλι. Ο Γιώργος ο Καρασκάκης, για όσους δεν θυμάστε, είναι ο πιλότος μας που ζει στην Αμερική. Γεια σου αγαπητέ. Λοιπόν, αν ζήσω μόνος μου, λέει ο Τζορτ Σιμαίο, έτσι. Λοιπόν, ο Θανάσης Κατσίκας λέει εσύ τι είσαι, Έλλην ή Τουρκάκι? Ό,τι θέλω είμαι. Για σένα ό,τι θέλω γίνομαι. Κλαναπίσα. Λοιπόν, Θανάσης Κατσικάς, πάρε και εσύ μια απόκρυψη. Θα τρώτε απόκρυψη που πάει σήμερα σύννεφο. Εγώ το έχω πει, δεν έχω ανάγκη κανέναν, έτσι. Λοιπόν, το ότι ακούω τουρκική μουσική και μαθαίνω τουρκικά είναι δικαίωμά μου. Και άμα θέλω αύριο το πρωί, μου σηκώνεται και μαθαίνω νιγηριανά. Για να μπορώ να συνεννοούμε με τον Γιάννη, τον Αντιτοκούμπο. Εσύ τι πρόβλημα έχεις? Ταλιμπάν. Ταλιμπάν. Ντουκλάνα πίσα. Τι πρόβλημα έχεις εσύ? Άμα θέλω, αύριο μαθαίνω νιγηριανά. Καταλαβες? Ακούω τουρκικά, μαθαίνω τουρκική γλώσσα. Όταν θα μπουν οι Τούρκοι κάποια στιγμή, εσύ θα είσαι από πίσω μου πάντως. Θανάση Κατσικά. Με αυτό το επώνυμο θα είσαι από πίσω μου. Εντάξει, και θα κάνεις μπε. Εντάξει, σ' άρεσε η απάντησή μου τώρα? Ησύχασες, ηρέμησες? Την πέταξες τη μαλακία σου πάλι? Λοιπόν, φυσικά αυτό θέλετε κάποιοι. Να με βγάζετε από τα ρούχα μου. Λοιπόν, δεν πειράζει. Λίγο πολύ σήμερα το ελέγχω, αλλά δεν έχω πια ακόμα τσάι. Να πιω λίγο χαμομήλι. Καταλαβες, εγώ μπορεί να μαθαίνω τουρκικά, αλλά όταν θα γίνει στραβή, πίσω μου θα είσαι. Όπως και όλοι οι υπόλοιποι οι άντρες που έχει η Ελλάδα. Γιατί έχει πάρα πολλούς πλέον. Πάμε δεκάτη. Η ηθαγένεια ελληνική θρησκεία αγνωστικίστρια, το γράφω λέει και σε οποιονδήποτε έγγραφο έχει χρειαστεί να συμπληρώσω. Κανάλι λέει δεν θα έκανα, γράφει ο Black Block, αλλά έξω όταν με ρωτάνε ή το φέρει συζήτηση, το δηλώνω ότι δεν είμαι χριστιανός και γελάω με αυτά που λένε.
Εγώ το δήλωσα σε επίσημα έγγραφα ότι είμαι του αρχαίου ελληνικού δόγματος. Γράφει ο Στάθης ο Τσακάλοφ. Απίστευτος. Λοιπόν, Κουγιουμτζίδη, είμαστε λίγοι μου φαίνεται οι πόντοι και από ό,τι έχω καταλάβει ή δεν μας ξέρουν καλά στην υπηρετική Ελλάδα. Τελικά ισχύει αυτό, έτσι. Στη Θράκη, στην Τουρκία και στη Μακεδονία μας ξέρουν καλά τι τρελά είμαστε οι πόντιοι. Η υπόλοιπη Ελλάδα, το φιδάκι μέχρι κάτω, το αυλάκι, η Αθήνα, έχετε μου φαίνεται σφαλμένη αντίληψη για το τι σημαίνει πόντιος. Κρίμα. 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 Πάμε παρακάτω. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Πάμε. Nobody. Γιάννη, αποστασιοποιήθηκα από τον χριστιανισμό μία μέρα που πήγα να τον πλησιάσω παραπάνω και ένιωσα σαν να έφαγα νοητική σφαλιάρα από μια ανώτερη δύναμη ή οντότητα και είπα δεν είμαι για εδώ. Nobody μου, αγαπητέ μου φίλε που κάνεις τις πιο τέλειες ετυμολογήσεις μαζί μου στο κανάλι, έχουμε μεγάλη προϊστορία με τον Nobody. Ο Nobody είναι ο αγαπημένος μου αναλυτής ελληνικών λέξεων. Λοιπόν, βλέπετε τι γράφει. Τώρα δεν ξέρω τι έζησες, αδερφούλη μου, δεν ξέρω τι έζησες. Προφανώς κάτι, κάπου στράβωσε, κάτι χάλασε. Λοιπόν, ο Αλεξέας ο Παντελής γράφει άλλο Έλληνας και άλλο χριστιανός. Λοιπόν, γεια σου Παντελή μου. Λοιπόν, ας διαβάσω λίγο κάτι τώρα που μου έστειλε ο αδερφός μου, πρόχειρο. Γιάννη, και εγώ πόντιος λέει, είμαι καταγωγή τραπεζούντα. Γεια σου Στάθη μου, και εγώ από τραπεζούντα. Δες λίγο. Ναι, αυτό που είπε ο Παπαδόπουλος, Ελλάς Ελλήνων χριστιανών, οι υπόλοιποι δηλαδή δεν είναι Έλληνες, λέει, σύμφωνα με τον Παπαδόπουλο. Δηλαδή, αν εκείνη την εποχή δεν ήσουν χριστιανός, δεν ήσουν και Έλληνας. Παπαδόπουλε, θα σου δείχνα εγώ τι είναι Έλληνας. Λοιπόν, αλλά δεν έχω την ευκαιρία. Αν έξαφνα συναντήσεις στο δρόμο σου άνθρωπο και είναι ανάγκη να καρατάρεις το μέταλλο της ανθρωπιάς του, έχεις ασφαλή μέθοδο για να το κάνεις. Λιαντίνης. Είναι η λιδία λίθος που δοκιμάζει το ποιό του μυαλού, το ποιόν δηλαδή, και της ύπαρξης των ανθρώπων. Πες μου ξένε, αυτό μου το έστειλε ο αδερφός μου, θα τον ρωτήσεις, πιστεύεις σε ζωή μετά θάνατον? Αν σου αποκριθεί ναι, πιστεύω, τότε το πιο φρόνιμο που έχεις να κάνεις είναι να του δώσεις ένα τάλιρο, να του υπείς καλημέρα και να φύγεις. Να πάρεις εκείνο το δρόμο που δεν θα ξαναβγεί ποτέ μπροστά σου. Γιατί η απάντηση που σου δώκε δηλώνει ότι αναζητούσες άνθρωπο και σύντυχες πίθηκο. Πίθηκο, κολομπίνο και μακάκο, ταμαρίνο και μουρίκο και μικητή και μπαμπουίνο. Αυτό το είχε γράψει, ξέρετε, ο Λιαντίνης. Βέβαια ο Λιαντίνης δεν πήγαινε πάρα πολύ, ευχαριστώ πολύ τον αδερφό μου για το μήνυμα αυτό, δεν πήγαινε πάρα πολύ κόντρα. Πήγαινε, αλλά λίγο το ισορροπούσε. Ήταν λίγο στη μέση. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Ο χριστιανισμός διαδόθηκε στην Ελλάδα μέσω εκατοντάδων χρόνων σφαγών και διωγμών. Αυτά, παιδιά, τα ξέρουμε. Σωστό είναι, Γιώργο μου, Καρασκάκη. Τα έχουμε πει και θα ήθελα να το πάμε λίγο παραπέρα. Λοιπόν, και θα το πάω εγώ σήμερα παραπέρα. Ο Λίνκιτ λέει ο Γιάννης είναι δεύτερος Λιαντίνης. Κοντά είμαι, αλλά έχω πολύ δρόμο. Η μόνη διαφορά που έχω εγώ με τον Λιαντίνη, Λίνκιτ, είναι ότι εγώ δεν πρόκειται να αυτοκτονήσω. Να με αυτοκτονήσουν ίσως. Να το ξέρετε. Θα στείλουν τίποτα Stormtroopers εδώ μέσα. Θα με αυτοκτονήσουν. Πάντως να ξέρετε, αν με αυτοκτονήσουν, δεν αυτοκτόνησα. Με αυτοκτόνησαν. Να το ξέρετε. Σας το λέω από τώρα και σας το υπογράφω. Άμα θέλετε, κάνω και διαθήκη. Δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, από τώρα σας το λέω. Λοιπόν. Τι λέει ο Φίπη Σίγμα? Ο λόγος επίσης που οι χριστιανοί αντιπαθούν
Όσους δεν πιστεύουν είναι γιατί θεωρείται πως δεν μπορεί να είσαι ηθικός αν δεν είσαι θρησκευόμενος. Γεγονός φυσικά που δεν ισχύει φυπησίγμα, μιας και ξέρουμε ότι και οι αρχαίοι είχαν αναπτύξει σε τεράστιο βαθμό την ηθική χωρίς να είναι θρησκευόμενοι χριστιανοί. Πάμε. Διομήδης. Και μόνο που οι Πόντιοι κρατάνε την παράδοση του ιερού περίχειου χορού της Αθηνάς, δείχνει την γνώση τους στα αρχαία ελληνικά μυστήρια και ανώτερες μυητικές πρακτικές. Αυτά όμως, Διομήδη μου, χαθήκανε να ξέρεις, διότι τους Πόντιους τους φάγανε λάχανο πολλές φορές. Μας φάγανε. Λοιπόν, πάρα πολλές φορές. Και μπορούσαν να μείνουν παραπάνω παραδόσεις ζωντανές, αλλά δεν έμειναν. Λοιπόν, τι θα λέγατε τώρα αν πάμε λίγο στον Ιησού. Πάμε λίγο στον Ιησού. Φτάσαμε στο 41 και θα αποκαλύψουμε τώρα κάποια πράγματα τα οποία θα ήθελα να μην γράψετε πλέον τίποτα. Αφήστε λίγο τα σχόλια ήσυχα, λίγο να κατευνάσουν, πάρτε μια βαθιά ανάσα και ετοιμαστείτε λίγο να πάθετε κάποια πνευματικά σοκ. Όσοι φυσικά έχετε λίγο το μικρόβιο, τόσο λίγο άμα το έχετε έτοιμο, θα το καταλάβετε. Όσοι ακόμα κοιμούνται τον ύπνο του δικαίου, αφήστε τους να κοιμούνται τον ύπνο του δικαίου. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω σε λίγο με μια παρατήρηση που έχει να κάνει με την νηστεία. Επανέρχομαι. Ένα λεπτό. Θέλω πάρα πολύ να σας κάνω μια ερώτηση. Έχετε μείνει ποτέ χωρίς φαγητό? Και θέλω να αφοσιωθείτε. Ο Κοσμάς θα έρθει. Ο Κοσμάς θα έρθει, link it. Θα έρθει ο Ντάντεκ. Θα έρθει ο Ντάντεκ να με βοηθήσει, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, μην γράψετε τίποτα. Συγκεντρωθείτε σε αυτό που θα πούμε τώρα και περιμένω. Λοιπόν, έχετε μείνει ποτέ χωρίς φαγητό? Περιμένω τώρα να μου το γράψετε από κάτω. Ναι ή όχι? Λοιπόν, θα σας πω γιατί. Εγώ έχω μείνει χωρίς φαγητό και χωρίς νερό. Και τα δύο δηλαδή. 3 με 4 μέρες. Δεν το έκανα επειδή δεν είχα να φάω. Έτσι. Η μία φορά που έμεινα νηστικός 4 μέρες ήταν το Μάιο, όταν πέρασα διάφορα. Πέρασα διάφορα γιατί ο Θεούλης είναι καλός μαζί μου. Πάντως γελάω, παρόλο που πέρασα πάρα πολλά. Λοιπόν, 4. Και χωρίς νερό έχω μείνει 3 μέρες ή 3 ή 4 μέρες. Χωρίς νερό, καθόλου. Λοιπόν, αν ξέρετε λίγο από κλιματολογικές συνθήκες στο Ισραήλ την εποχή του Ιησού, θα ξέρετε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να αντέξεις πάνω, φάει αποκλεισμό και εσύ, βλήμα, ευλήμα. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση να αντέξεις στο Ισραήλ πάνω από 1, 2, 3 μέρες, 4 μέρες βαριά, 5 χωρίς νερό. Θα σας πω πως γίνεται. Αμούν ελαμούν 6 μέρες κατάφερα δίχως φαγητό, δίχως νερό, δεν δοκίμασα. Τζορτ Σιμεού για 12 ώρες, Κώστας Μιρνόπουλος 24 ώρες χωρίς φαγητό και 18 ώρες χωρίς νερό επίτηδες. Λίγα έτσι. Άλλος. Έχω μείνει, λέει η Ελένη Γιάτα, μαζί με τα 2 μου παιδιά 6 και 7 ετών όταν ήρθα Ελλάδα. 15 ώρες χωρίς φαγητό και νερό. Λοιπόν, παιδιά, αυτά που γράφετε δεν είναι τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια. Πάρα πολύ, όλους σας, μπράβο. Αυτά δεν είναι τίποτα. Το σώμα μας έχει μία καταπληκτική ικανότητα. Ποια είναι? Να χρησιμοποιήσει το λίπος και για εφεδρική πηγή. Εννοείται. Αλλιώς για ποιο λόγο το αποθηκεύει?
Και όσοι πιστεύετε πως το λίπος είναι ανθυγιεινό, στο μέλλον θα το απομυθοποιήσουμε και αυτό. Όταν βρω χρόνο να ασχοληθώ με το αγαπημένο μου το θέμα. Το αγαπημένο μου το θέμα, για όσους με ξέρετε καλά, δεν είναι ούτε οι θρησκείες, ούτε η αρχαία Ελλάδα. Γι' αυτό λέω, δεν με ξέρετε καθόλου καλά μερικοί. Αυτά είναι όλα δευτερεύοντα. Ο Γιάννης, εγώ ξεκίνα το κανάλι, λοιπόν, ναι με αρχαίο ελληνικό γνώμονα και ορίζοντα, αλλά εγώ ασχολούμαι πάντα με διατροφή. Πάντα. Από τα 20 μου έχω διαβάσει, γιατί ο άλλος μου λέει, ο άλλος προχθές, και τι έχεις διαβάσει ρε φίλε? Παιδιά, δαγκώθηκα. Όταν μου το είπε δαγκώθηκα. Ξέρετε γιατί? Υπήρχε μια φάση στη ζωή μου που όλοι με έπαιρναν τηλέφωνο για να τους πω πώς να χάσουν κιλά. Αυτή τη φάση ευτυχώς την ξέκοψα κλείνοντας εντελώς το κινητό. Λοιπόν, για ποιο λόγο τώρα κάνω αυτόν τον πρόλογο? Θα καταλάβετε για ποιο λόγο τον κάνω τον πρόλογο. Λοιπόν, γεια σου κύριε Παναγιώτη Στάμου. Λοιπόν, η Ηλιάνα μου γράφει 17 μέρες χωρίς φαγητό, μόνο νερό και Kaiser μπύρα. Η μπύρα μετράει όμως, να ξέρεις, γιατί είναι και υδατάνθρακας, είναι και αλκοόλ και υδατάνθρακας. Εντάξει, οπότε δεν πιάνεται. Το στομάχι σου είχε κλείσει, αλλά δεν είναι το ίδιο, η Ηλιάνα μου. Λοιπόν, επόμενο, ποιος μου γράφει? Έχω καταφέρει 3 μέρες και στην δεύτερη φορά κόπηκα, όμως άντεξα για ακόμα μια μέρα και ένιωθα τρελή ενέργεια. Νίκος Βάρδας. Ωραίος, επόμενος. Διομήδης, 4 μέρες, πρώτες μέρες μετά την αφύπνισή μου. Πείτε εσείς και εγώ θα σας πω σε λίγο που το πηγαίνω, παιδιά. Επόμενος. Λοιπόν, ωραία, προχωράω. Πάμε λοιπόν. 40 μέρες. Εκεί θέλω να καταλήξω. Σήμερα έχω όρεξη το μεταξύ και γι' αυτό και το live θα τραβήξει τόσο πολύ. Θα τραβήξει σήμερα πολύ το live γιατί έχω όρεξη. Λοιπόν, σας έλεγα ότι εγώ ασχολιόμουν ανέκαθεν με την διατροφή. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση στο Ισραήλ, στην Παλαιστίνη. Ας το πούμε εμείς Παλαιστίνη. Τότε ήταν Παλαιστίνη, όχι Ισραήλ. Λοιπόν, 40 ημέρες να αντέξει χωρίς τροφή και νερό κανένας. Ούτε ο ίδιος ο Ιησούς. Θα σας πω τι γίνεται. Όταν ξεμένουμε από τροφή, το πρώτο 24ωρο, 36ωρο ανάλογα που μένουμε χωρίς τροφή, αρχίζει η κέτωση. Βασικά δεν αρχίζει η κέτωση, αρχίζει η απορρόφηση του γλυκογόνου. Τι κάνει το σώμα μας? 36 ώρες περίπου, άμα κάνεις προπόνηση πιο γρήγορα, πολύ πιο γρήγορα, θα φύγει όλο το γλυκογόνο που έχεις αποθηκευμένο μέσα σου. Στο σηκώτη σου, στους μυς σου και ό,τι ζάχαρη και υδατάνθρακας κυκλοφοράει στο αίμα σου. 24 μέχρι 36 ώρες. Μετά αρχίζει λοιπόν η φάση της κέτωσης. Παιδιά, στην κέτωση το σώμα τρώει τα λίπη του. Τα αποδομεί, κάνει αυτοφαγία, καθαρίζει το σώμα ναι μεν και χρησιμοποιούνται τα λίπη. Η ερώτησή μου τώρα είναι η εξής. Μπορούσε να αντέξει ο Ιησούς 40 μέρες στην έρημο? Άντε λέω, δεν λέω έρημο, ας πούμε σε ένα όρος που έκανε και λίγο κρύο. Όχι. Δεν θα μπορούσε να αντέξει με τίποτα. Θα μπορούσε αν πρώτον ήταν πάρα πολύ παχής, δηλαδή ήταν περίπου
συν 20 και συν 30 κιλά πάνω από τον μέσο δείκτη μάζα σώματος που χρειάζεται. Εντάξει, δηλαδή με ύψος, πόσο ύψος είχε ο Ιησούς? 1,70 ας πούμε, 1,75. Λοιπόν, θα έπρεπε να είναι 80 κιλά, 90 κιλά. Στην κέτωση, μαζί με την απώλεια μυϊκής μάζας, γιατί χάνεις μυϊκή μάζα, επειδή και δεν γυμνάζεσαι και δεν προσλαμβάνεις φαγητό ούτε πρωτεΐνες, χάνεις περίπου 250 με 300 γραμμάρια την ημέρα. Δηλαδή, και πόσο μάλλον όταν δεν έχεις νερό. Όταν δεν υπάρχει νερό, αυτή η απώλεια μεγαλώνει ακόμα πιο πολύ. Μην τρελαίνεστε, δεν είναι τίποτα, απλά μαθηματικά είναι. Λοιπόν, άμα πούμε 0,300 γραμμάρια επί 40 ημέρες, 12 κιλά. 12 κιλά, 12 με 15 κιλά, ας το πούμε έτσι, έπρεπε να χάσει γύρω στα 12 με 15 κιλά. Με την προϋπόθεση, προσέξτε, αν έπινε νερό ο Ιησούς. Αν δεν έπινε νερό, πρώτον, δεν επιβιώνεις 40 ημέρες, αδερφέ. Ιησού Χριστέ, Τζέσουα, σε σέβομαι, δεν μπορώ να τα πιστέψω αυτά τα παραμυθάκια του Ισραήλ. 40 ημέρες, αδερφέ, δεν μπορείς να επιβιώσεις χωρίς νερό. Δεν γίνεται. Ξέρουμε ότι το σώμα μπορεί να συνθέσει από το λίπος νερό, το ξέρουμε. Στις 5 ημέρες περίπου, και εδώ είναι που θέλω την προσοχή σας μερικών, στις 5 ημέρες περίπου αρχίζει το σώμα, στις 5 ημέρες, και έχει παραισθήσεις. Ότι έχει πάθει και ο Βούδας. Και όχι μόνο ο Βούδας, όλοι όσοι είχαν μοιηθεί είχαν κάτι παράξενα τέτοια. Λοιπόν, στις 5 ημέρες αρχίζεις και έχεις παραισθήσεις. Στις 7 ημέρες ο εγκέφαλος αρχίζει και σβήνει. Τα πνευμόνια από την έλλειψη υγρασίας, έλεγε ο Ευθυμιάδης, ο αείμνηστος Ευθυμιάδης, τι διάβαζα ρε φίλε, τι διάβαζα. Ότι τα πνευμόνια, επειδή είναι σαν σφουγγάρια, αρχίζουν μετά και μαζεύουν και στεγνώνουν. Και πολλές φορές μάλιστα η επακόλουθη δυσοσμία που δημιουργείται είναι και εννοείται από την αυτοφαγία, από αυτά τις νεκρές πρωτεΐνες που πέπτεις και χωνεύεις και αποβάλλονται, αλλά πολλές φορές είναι και από την υγιή, ακούστε το, υγιή έλλειψη υγρασίας. Πού? Στο στομάχι, στη γλώσσα, στο στόμα μέσα, στο φάρυγγα, στο λαιμό, παντού, στα έντερα, στα πνευμόνια. Εννοείται. Όταν σου λέει ότι είμαστε 55 με 70% νερό, πες μου τι θαύμα έκανες, Τζέσουα, και άντεξες 40 ημέρες χωρίς νερό και χωρίς φαγητό. Εσείς λοιπόν όλοι οι χριστιανοί που είστε πιο έξυπνοι από μένα και έχετε πτυχία και μου στέλνετε email και μου την μπαίνετε και μου τη λέτε, ας τον Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας είναι ακόμα πιο πριν. Εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη με αυτούς που είναι κοντά. Ο Πυθαγόρας είναι 700 χρόνια πιο πριν αμούν και εκεί δεν ξέρουμε τι έγινε. Λοιπόν, συμφωνώ για τους Ινδουιστές με νερό. Όταν μιλάω θέλω να μ' ακούτε. Θέλω να μ' ακούτε όταν μιλάω. Αν γίνεται. Για να το καταφέρεις πρέπει να πίνεις νερό, να σε έχουν ορό. Για να αντέξεις τόσες μέρες που λέτε εσείς παιδιά. Θες ηλεκτρολίτες, θες αλάτι, θες νερό. Δηλαδή
και νερό να σου δώσουν, Τζέσουα, μετά από 7 μέρες, εγώ θα πω ότι άντεξες 7 μέρες. Μπράβο σου. Χωρίς σαλάτι. Χωρίς σαλάτι. Ξέρετε που θα πάει αυτό το νερό που θα πιει ο Τζέσουα στην έρημο? Down the drain. Όπως ακριβώς θα το πιει, έτσι ακριβώς το πιο πιθανό είναι να μην απορροφηθεί. Γιατί στην έρημο τα αποθέματα σε νάτριο εξαντλούνται και αυτά σύντομα. Που σημαίνει ότι όχι. Εσείς όλοι εκεί έξω λοιπόν οι χριστιανοί που λέτε για εμένα και που πιστεύετε ότι εγώ είμαι μπούφος και δεν έχω ιδέα από τίποτα, πρέπει να βασίζομαι σε ιστορικές πηγές για να πω αυτό που λέτε τώρα για τον... Σε ποιες ιστορικές πηγές λέει βασίζεσαι και αναφέρεσαι συνεχώς στον Ιησού? Δες τώρα εδώ. Θα φέρω αργυλέ, μα την Παναγία. Άκου λίγο. Μάια Τσεπουλίδου. Άκου λίγο, έχεις και ποντιακό επώνυμο, κρίμα. Λοιπόν, τα Ευαγγέλια τα διάβασες? Τα Ευαγγέλια τα διάβασες? Τα έχεις ερευνήσει? Αναφέρθηκα στον Ιησού και είπα κάτι κακό που δεν το ξέρω ρε εσείς? Είπα κάτι που δεν έγινε? Κοιμάστε? Είπα κάτι που δεν έγινε και μου γυρίζει το άτομάτι και μου τη βιδώνετε? Δεν αναφέρεται μέσα ότι 40 μέρες δεν έφαγε και δεν ήπιε? Δηλαδή έχετε διαβάσει αυτά που πιστεύετε? Αυτά που πιστεύετε, να έρθω λίγο στην κάμερα μπροστά, αυτά που πιστεύετε τα έχετε διαβάσει ποτέ ρε? Όχι. Είστε χειρότεροι από τους μουσουλμάνους τότε. Είστε όρνια. Τουλάχιστον οι μουσουλμάνοι όλη μέρα διαβάζουν το Κοράνι. Όλη την ημέρα. Οι Εβραίοι το ίδιο. Όλη την ημέρα. Εκεί. Σαν ψυχάκιδες. Εσύ Μάγια που έκανες στο σχόλιο τώρα αυτό το έξυπνο. Εσύ που είσαι και χριστιανή ορθόδοξη. Δεν ήξερες ότι ο Χριστός 40 μέρες νήστεψε? Δεν το ήξερες? Τώρα πρώτη φορά, εγώ στο είπα δηλαδή πρώτη φορά, ο τρελός. Εγώ στο είπα δηλαδή πρώτη φορά. Λοιπόν, έτσι από μένα το άκουσες πρώτη φορά Μάγια. Δεν το άκουσες πουθενά αυτό αλλού. Λοιπόν, ποιες είναι οι πηγές μου? Να μην τα γράφανε. Λοιπόν, οι χριστιανοί, να μην τα γράφανε. Έτσι. Λοιπόν, καταλαβαίνεις με την Τζέννη τώρα με τι έχω να κάνω, έτσι? Λοιπόν, καταλαβαίνεις, χρειάζομαι ένα ψυχολόγο, παιδιά. Ακούστε λίγο. Γιατρέ. Ακόμα και αυτό κλεμμένο είναι. Ακόμα και το κομπολόι που έχουν, όλα κλεμμένα είναι. Από την Ανατολή, όλα από την Ινδία. Όλα, ακόμα και αυτά κλεμμένα είναι. Όλα. Μην ξαναδώ να μου τον απεικονίζουν έτσι. Αυτά όλα είναι μούντρας. Εντάξει, τα οποία είναι Ινδικά. Άστο, Ινδουιστικά. Λοιπόν, δεν τους μπορώ. Έχουν αντιγράψει τους Σκανδιναβούς σε όλα. Σκανδιναβούς, αρχαίους Έλληνες, στα πάντα, όλους τους παγανιστές, όλες τις πρακτικές τους, τις έχουν αντιγράψει. Δεντράκια, χριστουγεννιάτικα, έλατα, χαζά, σκατά, από εδώ, από εκεί. Αλλά δεν τους θέλουν. Έχουν αντιγράψει τους Ινδουιστές, έχουν αντιγράψει τους Μηθραϊστές, τους Ζωραστριστές. Δεν ξέρω ποιους δεν έχουν αντιγράψει. Τους Αιγύπτιους, τους πάντες, τους Σουμέριους. Και τελικά λένε ότι έχουμε μια ξεχωριστή θρησκεία. Και όταν λοιπόν τους λες αυτούς τους ανθρώπους ότι δεν γίνεται ο μάστερ σας 40 ημέρες να μην έφαγε και να μην ήπιε τίποτα, παίρνεις ως απάντηση, εσύ που τα διάβασες αυτά? Είστε άξιοι της μοίρας σας. Καλά να πάθετε που πηγαίνετε μετά και σας δουλεύουν και σας κοροϊδεύουν στις εμποροπανήγυρες και σας κάνουν ό,τι θέλουν. Τα παπαδαριά. Φέρνουν εκεί διάφορες κάρες μάρες και ούτω καθεξής
και σας κάνουν ό,τι θέλουν. Οπότε δεν έχει σωτηρία για σας. Καλά να πάθετε οι περισσότεροι που είστε όπως είστε. Socialist Confederate, είμαστε Έλληνες. Καλησπέρα Γιάννη μου. Γεια σου φίλε μου, καλησπέρα. Επόμενο. Η αλήθεια είναι ότι η πλειοψηφία των μελών της κοινωνίας που αυτοπροσδιορίζονται ως χριστιανοί ορθόδοξοι είναι μόνο στο όνομα μου γράφει ο Φι Πι Σίγμα. Στην πράξη σχεδόν κανείς δεν ζει με τον τρόπο όπου προστάζουν ή όπως προστάζουν τα χριστιανικά. Ναι, είναι μοσαϊκό θρησκειών, nobody. Ναι, είναι μοσαϊκό θρησκειών ο χριστιανισμός. Είναι ένα τρελό μοσαϊκό θρησκειών και εδώ χθες το βράδυ καθόμουν και διάβαζα για τα έθιμα. Να το φέρω. Θα κρυφτούν πάλι. Φεύγουν, μπαίνουν και φεύγουν. Εν τω μεταξύ, πόσο χαίρομαι, σήμερα θα θυμάστε έκανα μία ανάρτηση στο κανάλι ότι ήθελα, το ανακοίνωσα στην κοινότητα, ξέχασα λέει να βγάλω τα σκουπίδια έξω. Τα σκουπίδια που ξέχασα να βγάλω έξω ξέρουν πολύ καλά ποιοι είναι και χαίρομαι πάρα πολύ που μετά που έκανα την ανάρτηση με την φωτογραφία για το σημερινό το βίντεο, χαίρομαι πάρα πολύ που επί τόπου έφυγαν 6-7 άτομα. Εγώ αυτό θέλω να συμβαίνει. Είμαι σαν πώς ήταν ο Ηρακλής που καθάρισε τους κόπλους του Αυγία. Το θυμάστε αυτό? Που καθάρισε τους στάβλους, τις κοπριές. Λοιπόν, από το στάβλο του Αυγία. Αυτό το πράγμα όταν συμβαίνει και στο κανάλι, πολύ μου αρέσει. Πρώτον, γιατί δεν θέλω να απαντάω σε σχόλια τα οποία με υποτιμούν και είναι κακεντρεχή και είναι εγωιστικά, όπως είναι π.χ. του Φραγκιαδάκη του Κώστα, ο οποίος δεν έχει σταματήσει να προσβάλλει, και θα ήθελα πάρα πολύ να ήξερα αν αυτοί όλοι οι άνθρωποι που με προσβάλλουν θα μπορούσαν να το υποστηρίξουν και από κοντά σε έναν αντίλογο. Ακριβώς επειδή δεν μου απαντάνε και στα μηνύματα, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, κύριε Φραγκιαδάκη, έφαγες και αποκλεισμό σήμερα. Για άλλη μια φορά έφαγες αποκλεισμό. Λοιπόν, γιατί το πας προσωπικά και δεν μου αρέσει καθόλου ο τόνος και το ύφος σου. Εγώ τουλάχιστον αυτά που σέρνω για τους χριστιανούς έχουν βάση. Αυτά που σέρνεις εσύ για τους Πόντιους και για μένα και κατ' επέκταση για τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας, γιατί και για αυτούς αναφέρθηκες, σιγά τους Μικρασιάτες και σιγά τους Πόντιους. Σοβαρά τώρα μιλάς, σοβαρά τώρα. Δεν μου λες, έχεις ανοίξει καθόλου το χάρτη να δεις τα παράλια της Μικράς Ασίας και ο Πόντος πόσο πληθυσμό είχαν? Έχεις ανοίξει ποτέ το χάρτη? Όχι. Δεν πειράζει. Εντάξει. Σε συγχωρώ γιατί δεν ξέρω και τι ηλικία έχεις. Πάμε παρακάτω. Έχουμε να πούμε και άλλα, παιδιά. Δεν τελείωσα. Σιγά να μην τελείωσα. Επόμενο. Μην ξανακούσω αυτή την κοτσάνα. Θα σας βάλω φωτιά όλους. Μην ξανακούσω αυτή την κοτσάνα. Πίστευε και μια έρευνα. Όχι. Κοίτα, 2022. Εντάξει, μην είστε βόδια. Εντάξει, φτάνει. Το είπατε 8.000 φορές, το έχετε αναπαραγάγει. Φτάνει. Ξεφτύλα έχετε γίνει. Ξεφτύλα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Επόμενο σχόλιο. Αν δεν βρω καλό σχόλιο θα συνεχίσω. Μπράβο. Haters gone hate, λέει, όπως λένε και στο χωριό μου. Καρασκάκης, φοβερός. Πάμε. Επόμενο. Σε αντίλογο έχω σβήσει πολλούς δίθεν χριστιανούς, μου γράφει ο Βαγγέλης ο Μίλιος, μα για σβήσιμο είναι. Λοιπόν, το ξαναλέω, μην ξανασχοληθείτε με αυτήν την ηλίθια την έκφραση, τη φράση. Έχουμε να ασχοληθούμε με δελφικά παραγγέλματα και ασχολούμαστε, πίστευε και μη έρευνα. Να, στην τελική, πίστευε και μη έρευνα.
είτε αυτό να σημαίνει, είτε εκείνο να σημαίνει, αυτό σημαίνει. Άντε γιατί μας τα έχετε κάνει τόσα πια. Εντάξει, φτάνει πια. Φτάνει πια. Τσουρέκια πια με μια κολοφράση. Εντάξει, και τι έγινε. Λες και λέει κάτι το σημαντικό. Λες και λέει κάτι το σημαντικό. Το Εβραϊστάν, πορωμένη, τρελαμένη πλέον με τους Εβραίους. Ψόφος, πάντα κάτω στο Ισραήλ να ζεις, στο Σινά. Φτάνει πια με τη βλακεία, ανοησία. Όταν όμως σας λένε να καθίσετε να διαβάσετε ξενοφόντα, ξύνεστε όλοι. Δεν διαβάζετε ξενοφόντα. Δεν διαβάζετε ξενοφόντα. Ή όλοι πενεύεστε για τον Πλάτωνα. Και άμα σας πούνε οι ξένοι, για πες ρε εσύ, 2 προτάσεις που είπε ο Πλάτωνας, 2 προτάσεις. Τώρα έχω σαλτάρει. Τι θα πείτε? Ο ξένος, ο Σουηδός, ο Φιλανδός, θα σας πει 10-20 στιχάκια, θα σας πει φράσεις, προτάσεις. Εσείς τι θα πείτε? Α, κάτσε λίγο να δω. Κάτι πρέπει να έκανε ο Γιάννης, πρέπει να έκανε ο Αγωγή, πρέπει να έκαναν οι φρικτορίες ένα αφιέρωμα. Περίμενε λίγο να μπω, να τσεκάρω λίγο να δω τι γράφει και να μπω λίγο να το ελέγξω. Ασχολείστε με τους Εβραίους και δεν ασχολείστε με τους Έλληνες. Λοιπόν, 147 δελφικά παραγγέλματα και 47 να ήταν Τζένι, να μην ήταν 147, πάλι το ίδιο. Και κάτι ακόμα, αυτό που γράφετε πιο πάνω, ο Παναγιώτης σωστά μου. Λοιπόν, ο Βουδισμός, ο Ινδουισμός, για μένα, σαν Γιάννης, είναι πιο καλά συστήματα, θρησκείες, συστήματα εγώ τα λέω, δεν τα λέω θρησκείες, παρά ο χριστιανισμός. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν έχετε αντέξει 1 ώρα και 7 λεπτά, θα σας αποζημιώσω. Έχουμε κι άλλα να πούμε, Τζένι. Έχουμε να πούμε κι άλλα. Άμονα για τον Διόνυσο την επόμενη φορά. Σταύρος, η κυρία που είπε από ποιες πηγές πληροφορείσαι για τον Ιησού να ξεστραβώσει, να διαβάσει την Παλιά Διαθήκη για να καταλάβει ότι η γυναίκα στον χριστιανισμό είναι υποδέστερη και από τις πέτρες. Να σε καλά. Να σε καλά. Παίρνω το σχόλιο σου, Σταύρο. Ο Σταύρος, παιδιά, ακούτε όλος να σας πω ότι για μένα ανακηρύχθηκε καλύτερος συνδρομητής τον Ιούνιο του 2022, διότι έκανε τα καλύτερα σχόλια στα live, όχι ότι δεν κάνουν και οι υπόλοιποι, έτσι. Λοιπόν, αλλά επειδή έκανε τα καλύτερα και τα πιο εύστοχα σχόλια, αυτή ήταν η προσωπική μου εκτίμηση και τον ψήφισα, τον έβγαλα ως καλύτερο συνδρομητή τον Ιούνιο, πραγματικά φοβερός. Λοιπόν, και χαίρομαι πάρα πολύ, Σταύρο, να ξέρεις, επειδή υπάρχετε εσείς, ο Άμονας, ο Social Confederate, ο Καραϊσκάκης, εσύ και όλοι οι υπόλοιποι και πολλοί άλλοι φυσικά, δεν το συζητάω, Μαργαρίτης, Λίνκιτ, ο Τζιμ, η Τζένι, επειδή υπάρχετε εσείς, να ξέρεις, αυτός είναι ο λόγος που συνεχίζει να συμβαίνει αυτό που συμβαίνει στη θετική τοπαμίνη. Αν δεν υπήρχατε εσείς, είχα κερδίσει εγώ, να ξέρεις. Λοιπόν, σε λίγο όμως έρχονται αποκαλύψεις. Επειδή ήδη είμαστε στην 1 ώρα και 10 λεπτά, θα πούμε και πάρα πολλά πράγματα για τον μάγο Ιησού Χριστό. Καλά ακούσατε. Θα πούμε 2 λόγια για τον μάγο τον Ιησού Χριστό. Μάγο. Χαμομήλι για να ρεμίσω, γιατί πολλές βλακίες διάβασα. Λοιπόν, ο Καλόπουλος τα έχει πει όλα. Πολύ σωστά. Επόμενο. Να τσεκάρω λίγο, παιδιά. Γεια σου, Δημήτρη Σίγα. Για να μην πιάσουμε, λέει, την πίσνα με τα λείψανα που είναι και αγνώστου προελεύσεως. Λοιπόν, πριν προχωρήσω στον μάγο Ιησού Χριστό, να πω πάνω σε αυτό 2 πράγματα. Θέλεις, Δημήτρη μου? Λοιπόν, γεια σου, Σωτήρη. Λοιπόν, θα τα πούμε, Τζένι, θα τα πούμε. Λοιπόν, ήταν μάγος, ήξερε και είχε ασχοληθεί, λοιπόν.
θυμάστε, γιατί τώρα αναφέρθηκε στα λείψανα ο φίλος. Λοιπόν, λείψανα. Είστε γελοί, αλλά είστε γελοί. Είστε γελοί, αλλά είστε γελοί. Λοιπόν, τώρα να σας δω. Τώρα να δω τι θα απαντήσουν οι κάθε λογής εξυπνάκητες. Τον θυμάστε τον αδελφό Θεό του Ιησού, τον Ιάκωβο? Σε όσα live και να το πω, δεν θα βαρεθώ να το λέω. Εννοείται, γιατί γουστάρω να το λέω και γιατί είναι η αλήθεια κιόλας. Η αλήθεια. Λοιπόν, όσοι έχετε διαβάσει λοιπόν την Καινή Διαθήκη, θα ξέρετε, λοιπόν, φύγε ρε Ανατολή σκατών, φύγε, πάρε τον πουλο, φύγε, άντε βρε πίσα, kleiner Pisser, Nudelgesicht, λοιπόν, φώτσε, λοιπόν, τουλάχιστον μπες, άκου και μετά σχολίασε, μην είσαι εντελώς βλήμα όμως, έτσι, μην είσαι βλήμα, μπες, άκου και μετά σχολίασε, λοιπόν. Δηλαδή μην μου δίνεις πάτημα να πιστέψω ότι όντως είστε ζώα. Λοιπόν, ο αδελφόθεος λοιπόν, ο Ιάκωβος, τον έχετε ακουστά? Ο Τζέικαπ, θα τον θυμάστε? Ναι, Linkit, ναι. Λοιπόν, αυτός ο τύπος εικάζεται, διαβάζοντας τα σχόλια, ήταν λοιπόν θαμμένος και εικάζονταν ότι το Βατικανό είχε τα ιερά του λείψανα. Έτσι, να το κάνω λίγο να ακούγεται και σαν παραμύθι. Λοιπόν, για εσάς που θα ακούσετε λοιπόν αυτό το βίντεο της θετικής ντοπαμίνης, γιατί είμαι ντοπαρισμένος ειδικά αυτή τη στιγμή τώρα και με έχει πιάσει πυθία τρέλα με αυτά που διαβάζω από κάποιους ανεγκέφαλους, αλλά γι' αυτό και γουστάρω. Δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς την ανεγκεφαλιά σας μερικών. Λοιπόν, πόσα χρόνια μας είχαν πρίξει με τα οστά του. Και μάλιστα αδελφός του Ιησού λέει, ο Ιάκωβος, ο αδελφός. Πιο κοντινό πρόσωπο στον Ιησού δεν είχαν να μας δείξουν σχετικά με τα οστά του. Με τα οστά. Και τι έγινε λοιπόν, θυμάστε? Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι μου, εσείς όλοι οι αιρετικοί, οι κακοί που παρακολουθείτε το κανάλι μου, γελάει ο Αμούν. Γελάει για το Nudelgesicht. Λοιπόν, ναι ρε φίλε, αφού είναι εντάξει. Μακαρνόφατσα τώρα, ο άλλος πετάχτηκε. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν μας είχαν πρίξει τα έντερα και αναφέρομαι στο Βατικανό. Το θυμάστε όλοι. Είναι από τις αγαπημένες μου ρητορικές πλέον που χρησιμοποιώ εναντίον των χριστιανών, ότι τα οστά ήταν αληθινά. Τα οστά, παιδιά, είναι ψεύτικα. Ήταν ψεύτικα, απάτη, μύθος, πέστε τα όπως θέλετε. Το βίντεο βέβαια, θα μπω τώρα να δω πόσες προβολές έχει κάνει μέχρι στιγμής. Θα μπω να το δω, ένα λεπτό λίγο. Λοιπόν, το βίντεο που σας λέω έχει κάνει μέχρι στιγμής μόλις 790 προβολές. Γιατί άραγε? Σας ρωτάω, εσείς τώρα που είστε όλοι live. Και το βίντεο έχει τίτλο «Τα οστά του Αγίου Ιακώβ ήταν απάτη, ανήκουν σε άλλο νεκρό». Ρε, δηλαδή τι πρέπει να κάνεις? Δηλαδή πραγματικά, πέστε μου κάτι λίγο. Πέστε μου κάτι. Κότες, λιράτες. Τι πρέπει να κάνει κάποιος YouTuber για να σας πείσει να το πατήσετε εκείνο το ρημάδι, το κουμπί, τινγκ, και να πατήσετε μέσα να το δείτε? Καλά, δεν το συζητάω για τα like. Ποια like? Μπορεί να είμαι ο μόνος άνθρωπος που όταν μου αρέσει κάτι κάνω like. Ο μόνος. Είστε τόσο κακοί μερικοί, κακές ψυχές μερικοί, σκατόψυχοι μερικοί, τόσο σκατόψυχοι που δεν κάνετε ούτε like σε ένα βίντεο που σας αρέσει κιόλας. Άντε να πω δεν σας αρέσει,
Πάει στο διάλο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το βίντεο έκανε μόλις 790 προβολές. Κάθε like παίρνεις λέει 5 cents. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το βίντεο έκανε 790 προβολές. Μόλις. Ξέρετε γιατί? Γιατί λέει μια πάρα πολύ μεγάλη αλήθεια. Και οι χριστιανοί, οι κότες οι λιράτες αυτές, δεν θέλουν να ακούν αλήθειες. Θέλουν να ακούν παραμυθάκια. Σαν αυτά που τους λέγανε οι γονείς τους για να τους κοιμήσουν το βράδυ. Λοιπόν, τι αποδείχτηκε? Και θα έρθω σε λίγο στα σχόλιά σας, γιατί βλέπω ότι δεν σταματάτε να γράφετε. Λοιπόν, τι αποδείχτηκε παιδιά, ξέρετε? Το Πανεπιστήμιο της Δανίας που ανέλαβε και την εν λόγω έρευνα, γιατί το Βατικανό ήταν πάρα πολύ σίγουρο ότι τα οστά είναι δικά του, τα πήρε, τα ερεύνησε, λοιπόν, και τους λέει παιδιά συγγνώμη, αλλά αυτά τα οστά δεν μπορούν να προέρχονται από την εποχή του αδελφόθεου του Ιακώβ. Δεν γίνεται. Και λέει και ο Πάπας γιατί? Όχι φυσικά ο Πάπας, οι καρδινάλοι του. Γιατί αυτά τα οστά χρονολογούνται περίπου από το, πόσο είπε, από το 250 μέχρι το 400. Σίγουρα τώρα έχετε πάθει έμφραγμα, έτσι, έμφραγμα. 250 μέχρι 400. Λοιπόν, ακούστε, το έχω σκεφτεί καλά. Ξέρω για ποιο λόγο δεν μπαίνουν να το δουν. Ξέρω. Είναι πεπισμένοι ότι ο Ιάκωβος, ο αδελφόθεος δηλαδή, είναι πεπισμένοι, άσε που τι αδελφόθεος, τέλος πάντων, είναι πεπισμένοι ότι ο Ιάκωβος έζησε 300 χρόνια. Είναι σίγουρο αυτό. Απλά εγώ δεν το ξέρω. Οι χριστιανοί γι' αυτό δεν κάνουν κλικ να το δουν το βίντεο. Επειδή πιστεύουν ότι ο Ιάκωβος έζησε 300 χρόνια. Ξεπέρασε και τον Ιησού. Λοιπόν, για τον οποίο θα επανέλθω για τον Ιησού. Έχω να πω κάτι ακόμα σε λίγο. Πολύ καλό. Άρα λοιπόν, τα οστά που προσκυνούσαν τόσα χρόνια, βλέπε προσκυνώ, είναι με ύψιλον, θα το δούμε nobody, τι σημαίνει. Άρα λοιπόν, τα οστά που προσκυνούσαν αυτοί οι άνθρωποι, οι μπίζνα αυτοί, δεν ανήκαν στον αδελφό του Ιησού. Εντάξει. Γεια σου Φιλίτσα Δελγιώργη. Το λέει πάρα πολύ καλά η Φιλίτσα. Ο καρκίνος 2022 χρόνων για το έθνος. Να σε καλά Φιλίτσα. Πολύ ωραίο το σχολείο σου. Λοιπόν, δεν ανήκαν σε αυτόν. Τι κάναν λοιπόν αυτοί? Θα σας πω τι έγινε. Πήγαιναν όπου έβρισκαν εβραϊκά, για όσους πιστεύουν ότι ήταν και Έλληνας ο Ιησούς. Αυτοκτονία. Λοιπόν, πήγαιναν λοιπόν σε εβραϊκά cemetery, κημητήρια, μπάνιζαν έναν Ιάκωβο. Αναφέρομαι σε αυτούς που το έστειναν αυτό το πράγμα τότε, την επιχείρηση, Εκκλησία, Βατικανό και το καθεξής. Τότε έβλεπαν τι είναι αυτός, Μπούρα Ιακώβ, αδελφός Ιακώβ. Πάρτον. Τι είναι αυτός, Τιμόθεος, πάρτον. Τι είναι αυτός, Ταντέους, πάρτον, τσίμπατον, Ταντέους, τον θέλουμε, τσίμπατον. Πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας που τα μνήματα απέκτησαν τόσο μεγάλη σημασία. Πρώτη φορά στον αιώνα τον άπαντα που οι νεκροί, οι Εβραίοι νεκροί, πόσο μάλλον οι Εβραίοι νεκροί, απέκτησαν τόσο μεγάλη αξία. Και ξέρετε ποιο είναι το χειρότερο? Όχι ότι έχω κάτι με τους Εβραίους. Ήταν απλοί Εβραίοι άνθρωποι.
Ήταν απλά ανθρωπάκια. Καθημερινά. Σαν και εμένα και εσένα. Σαν εμένα και εσάς. Και αυτοί οι άνθρωποι τους παίρναν και τους κάναν αγίους. Υπάρχουν δηλαδή τώρα κάποια οστά τα οποία είναι αγιοποιημένα. Αγιοποιημένα σου λέει. Και ποιος ξέρει και πόσους θεράπευσαν με την πίστη και μόνο. Με την πίστη και μόνο. Και αυτοί όλοι οι άνθρωποι που θεραπεύτηκαν δεν είχαν ιδέα ότι προσκυνούσαν κάτι το οποίο είναι εντελώς ανούσιο. Εντελώς όμως. Εντάξει, πιστεύω το καταλαβαίνετε αυτό. Λοιπόν, τι μου γράφει ο Ποσειδόνιος. Γεια σου Ποσειδόνιε. Αυτό το 75% λέει της ψηφοφορίας έπρεπε να ήταν 100%. Είναι κακό και ταυτόχρονα ανησυχητικό που έχουμε Εβραίους μέσα στον ελλαδικό χώρο. Εγώ θα σου πω το άλλο, εσύ μην βλέπεις αυτό. 208 μόνο ψήφοι και δεν ξέρω παιδιά πόσοι έχουν συνδεθεί και πόσοι βλέπουν το σημερινό το live. Δεν έχει πλέον σημασία για μένα. Ό,τι κάνω το κάνω επειδή το γουστάρω πλέον. Έχω πάρει τις αποφάσεις μου, τελείωσε. Τις πήρα και χθες. Γερόλυμε, Μαργαρίτη, δεν είστε σήμερα εδώ για λόγους που καταλαβαίνω. Τις πήρα χθες τις αποφάσεις μου, είδατε, πήγα να ανεβάσω ένα βίντεο για κάποιους. Δεν το ανέβασα γιατί δεν είχε συμμετοχή και τα πήρα στο κρανίο. Το παθαίνω και εγώ που και που αυτό, λάθος μου, αλλά το αποφάσισα πλέον. Με βοήθησε αυτό να το επεξεργαστώ μέσα μου και να πω ότι τέλος, αυτό είναι, τελείωσε. Ποσειδόνιε, αυτοί που γράφουν 75% ότι είμαστε Έλληνες και αυτοί έχουν πρόβλημα, να ξέρεις, στο περιβάλλον τους έξω. Έχουν και αυτοί πρόβλημα έξω. Γεια σου ταξιάρχη. Δεν μπορούν ελεύθερα να λένε όχι, εγώ δεν πιστεύω σε αυτά τα παραμύθια. Συνδόνι του Τωρίνου, άλλο κι αυτό. Εγώ θα σας πω κάτι ακόμα. Γεια σου Κώστα. Καληνύχτα κύριε Παπουτσί. Καληνύχτα. Γεια σου Μπάμπη Τριανταφυλλίδη. Λοιπόν, θυμάστε κάτι ακόμα, θα σας πω τώρα. Ένα επεισόδιο που είχε γίνει με τη Σικιά από τα κανονικά τα Ευαγγέλια. Γιατί κάποιοι μου γράφουν αυτά που τα διαβάζεις. Λοιπόν, αφού λοιπόν είστε τόσο καχύποπτοι και άσχετοι είστε, αλλά και καχύποπτοι, Ματθαίος ΚΑ 19 και Μάρκος ΙΑ 21. Ένα επεισόδιο από τα κανονικά Ευαγγέλια, γιατί τα απόκριφα τα έχουν πετάξει. Για τα απόκριφα θα πω σε λίγο. Που δείχνει, ένα επεισόδιο που δείχνει ακριβώς τον μνησίκακο χαρακτήρα του Ιησού. Ποιο είναι? Το επεισόδιο με τη Σικιά. Για όσους τον έχουν σαν την άγια φιγούρα, την τέλεια φιγούρα, που δεν μπόρεσαν ποτέ να καταλάβουν κάποιοι ότι αυτό είναι ουτοπικό όνειρο. Ουτοπικό όνειρο η απόλυτη αγιότητα. Αυτό που ψάχνετε δεν υπάρχει στη γη. Δεν μπορεί να υπάρξει στη γη απόλυτη αγιότητα, γιατί δεν ενσαρκώνεται ο Θεός. Δεν κάνετε τις βλακίες για εμάς τα μαϊμούνια, τους ανθρώπους, που ένας Θεός ξέρει αν μας δημιούργησαν οι Ανουνάκοι για να είμαστε σκλάβοι τους ή αν όντως είμαστε σπέρματα Θεών. Δεν ξέρω τι είμαστε, θα το δούμε όμως στο μέλλον τι είμαστε. Ερευνάμε ακόμα τας γραφάς, αλλά τας ορθάς γραφάς. Λοιπόν, να είναι καλά ο Ζαχαρίας Ζίτσιν, να είναι καλά και λίγο ο Ντάινεκεν, έκανε και αυτός κάποια δικά του. Εμίλ Χατσαριάν, έβαλες 200 σταυρούς, πάρε και εσύ πόδι, 300 να βάλεις. Άμα δεν μιλήσεις και δεν πεις κάτι σωστό, θα φύγεις. Λοιπόν, το ξαναλέω, τι του έφταιγε του Ιησού, και για όσους, για αυτή την Χατζαριάν τώρα, τη φίλη μας στην Αρμένια που μπήκε με τους σταυρούς, πραγματικά δεν έχω σκοπό να προσβάλλω το χριστιανισμό, ειλικρινά το λέω, γιατί σε σκοτεινές εποχές
σε σύγκρουση με το Ισλάμ βοήθησε. Τώρα όμως βοήθησε, στον διαχωρισμό βοήθησε. Εμείς είμαστε αυτό, αυτοί είναι εκείνοι. Αυτό βοήθησε. Λοιπόν, ας πω λίγο ξανά για το επεισόδιο με τη Σικιά. Ματθαίος ΚΑ19, Μάρκος ΙΑ21, όπου το δύστιχο δέντρο έπρεπε, λέει, να του προσφέρει τους καρπούς του, και καταλαβαίνουμε ότι ήταν μάγος, εκτός εποχής, μάλλον προσπάθησε να κάνει κάτι και δεν τα κατάφερε, και επειδή αρνήθηκε, λέει, η Σικιά να του κάνει το χατήρι, η Σικιά μπορεί να αρνηθεί, να μιλήσει, να συνεννοηθεί. Μην τρελαίνεστε, κι όμως μπορούν. Ο Ιησούς τι κάνει? Επειδή εκτός εποχής δεν του έδωσε καρπούς, ο Ιησούς, ακούστε το, την καταράστηκε και η Σικιά ξεράθηκε. Φαίνεται πολύ ωραίος χαρακτήρας, ενδιαφέρον χαρακτήρας ο Ιησούς. Στα δικά μου τα μάτια τουλάχιστον είναι ενδιαφέρον χαρακτήρας. Λοιπόν, και δεν λέω, γεια σου Άλεξ μου, και δεν λέω ότι δεν έχει πει και ωραίες παραβολές, δεν έχει πει κάποια ωραία πράγματα. Λοιπόν, αλλά μην τρελαθούμε, αυτό θέλω να το σχολιάσετε, μην το πηδήξετε έτσι. Λοιπόν, η απάντηση της Εκκλησίας με πρόλαβε ο Στάθης σχετικά με την Σικιά, όπως και την οργή του μέσα στο ναό, που είναι τα συμβάντα που τον καταλαβαίνεις ότι είναι άνθρωπος, και όχι μόνο αυτά, είναι και πολλά άλλα. Λέει η Εκκλησία ότι ήταν θεάνθρωπος και του έβγαινε και η ανθρώπινη φύση, δηλαδή με λίγα λόγια αθλιότητες. Ακριβώς, είναι αθλιότητες. Εντάξει, πιστεύω να το καταλάβατε αυτό. Από τη μία προσπάθησαν καίγοντας, αποκρύπτοντας πολλά απόκριφα, πολλά Ευαγγέλια, να εξαφανίσουν και άλλα στοιχεία της ζωής του Ιησού. Π.χ. για ποιο λόγο πήγε στην Αίγυπτο? Γιατί στην Αίγυπτο πήγε 100%. Όταν εξαφανίστηκε δεν μπορούσε να πάει αλλού. Που μου λένε μερικοί ότι πήγε στην Ινδία. Άντε βρε, πήγε στην Ινδία. Και πώς συνεννοούνταν? Στην Αίγυπτο μπορούσες να συνεννοηθείς. Μου πήγε τώρα στην Ινδία. Λίγο σοβαρότητα. Λοιπόν, πήγε στην Αίγυπτο λοιπόν να μαθητεύσει. Εκεί να κάνει τα δικά του. Λοιπόν, και η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι πάρα πολύ που προχωράει το live και είστε μέσα ακόμα, και χαίρομαι που θα τα ακούσετε σήμερα αυτά, γιατί οι άτυχοι, οι χριστιανοί δεν θα τα ακούσουν. Εγώ που δεν πιστεύω τα διαβάζω, και πιστέψτε με ότι στη μαγεία πιστεύω, και το λέω πολύ σοβαρά και το εννοώ πολύ σοβαρά. Στη μαγεία πιστεύω. Ότι είχε μαθητεύσει ο Ιησούς, το πιστεύω ότι είχε πάει στην Αίγυπτο, όπως και ο Μωυσής. Όλοι. Άμα δεν είχε πάει και ο Δαβίδ και ο Αβραάμ και ο Σολομώντας, εμένα να μην με λένε Γιάννη. Είχαν πάντα σχέσεις με τους Αιγύπτιους. Πάντα. Και ο Ιωσήφ, ο παλιός. Λοιπόν, όλοι είχαν καλές σχέσεις με τα Αιγυπτιακά ιερατεία, όπως και οι Έλληνες. Τι λέει ο Αρχαία Ελληνικά Μυστήρια? Γιάννη, ήξερα όλες τις γλώσσες γιατί ήταν... ήξερε όλες τις γλώσσες γιατί ήταν Θεός, ναι. Σωστά. Αυτοί που πιστεύουν δεν ερευνούν, ταξιάρχης. Δυστυχώς. Εμείς που δεν πιστεύουμε, εγώ το χαίρομαι αυτό. Γιατί εμείς μαθαίνουμε πιο πολλά από αυτούς. Λοιπόν, και θα δείτε, παίρνουμε πληροφορίες για τους μάγους, για τους Σουμέριους, για τους Ανουνάκη, για τους θεούς, για τους Άτλαντες. Μπορείς να πάρεις πολλά πράγματα. Από πού? Από αυτά που πέταξαν αυτές τα σκουπίδια. Ακόμα και από την παλιά. Παιδιά, μην είστε χαζοί.
χάρη ιστορικών γνώσεων και απόκριφων γνώσεων, αξίζει να διαβάσεις παλιά και Καινή Διαθήκη, ή για να πάρει το μάτι σου μια ιδέα, για να κόβει το μάτι σου καλύτερα. Δεν είναι για πέταμα εντελώς. Αν δεν τα πιστεύεις και τα διαβάσεις, είναι ωφέλιμα. Είναι ακριβώς όπως με τις γυναίκες. Θα το πω, θα σκάσω. Αν δεν τις εμπιστεύεσαι όταν τις γνωρίζεις και αν δεν δώσεις ποτέ την καρδιά σου, μπορείς να περάσεις τέλεια μαζί τους. Αν κάνεις το λάθος και δώσεις την ψυχή σου και την καρδιά σου, την έκατσες. Δεν υπάρχει περίπτωση δεν υπάρχει περίπτωση να μην πληγωθείς ή να μην πληγωθεί. Αργά ή γρήγορα ένας από τους δύο θα την κάνει την κουτσουκέλα. Λοιπόν, γι' αυτό μην τα παίρνετε στα σοβαρά. Η Αγία Γραφή είναι ακριβώς όπως οι γυναίκες. Εντάξει. Τι είπα τώρα, Είναι ακριβώς όπως οι σχέσεις με τις γυναίκες. Μην τρελαίνεστε. Περνάνε όλα. Και η πίστη είναι ακριβώς όπως με τη γυναίκα. Εντάξει, πρέπει να έχεις μια πισινή. Να λες αργά ή γρήγορα θα γίνει. Θα την κάνει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και άμα δεν μου την κάνει αυτή, θα μου την κάνει ο τρίτος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, οπότε, άμα το... Γελάει ο Λίνκιν. Λοιπόν, έτσι είναι, παιδιά, να ξέρετε. Άμα φυλάγεστε και περνάτε καλά και είστε εκεί, είναι καλά. Μην κάνετε το λάθος και δώσετε στη βίβλο, στην Αγία Γραφή, κομμάτι από την ψυχή σας. Εντάξει, γιατί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πληγωνόμαστε και έξω. Πιστεύουμε σε αιώνιες αγάπες, σε λουλουδάκια, κοτσάνες, μπουρδες. Δεν υπάρχουν αυτά, γιατί η μονογαμία είναι ο μεγαλύτερος μύθος της γης. Θα τον κάνουμε θρύψαλα αυτόν τον μύθο στο μέλλον. Θρύψαλα. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι οι αρχαίοι Έλληνες δεν έκαναν λάθος. Οι άνθρωποι είναι πολυγαμικοί. Τέλος. Γι' αυτό και όλοι πληγώνονται, γι' αυτό και τόσα τραγούδια για τον έρωτα και για την αγάπη και με πλήγωσες και με έκανες και γύρισε πίσω και με την καρδιά μου σου το λέω, ενώ ότι, λοιπόν, όλα αυτά. Εντάξει. Οπότε πάντα λίγο θα... Γεια σου Στίβ, πάντα λίγο θα... Αν κρατάτε λίγο μια πισινή, ξέρει ο Μαργαρίτης ο Βαγγέλης, λοιπόν, θα είστε μια χαρά. Εντάξει. Το ίδιο με τους άντρες λέει να δεις τι πισινή πρέπει να κρατάς. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι, παιδιά. Και για τις γυναίκες και για τους άντρες. Μην τρελαίνεστε. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει. Αν είπα στην αρχή του βίντεο, γιατί είμαι ευτυχισμένος. Δύο πράγματα. Ένα, δεν πιστεύω στο χριστιανισμό, και δεύτερο, δεν πιστεύω σε αγάπες και σε άλλες τέτοιες μπαρούφες και, αγάπες, σε αιώνιες αγάπες, και θα σου δώσω την καρδιά μου για πάντα. Εντάξει, μπουρδες. Δεν το κάνει κανένας. Σας το λέω εγώ εγγυημένα. Δεν το κάνει κανένας και καμία έξω. Και αυτοί που το κάνουν, οι λίγοι, οι ρομαντικοί, πληγώνονται. Και μετά ξέρετε τι περνάνε. Λοιπόν, οπότε να τα διαβάζετε. Δεν υπάρχει το για πάντα, λέει η Τζέννη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε λίγο, παιδιά. Τι λέει ο Παναγιώτης σωστά μου? Αγαπητέ νεαρέ Γιάννη, πολεμούν τους Έλληνες 2.000 χρόνια. Τι περιμένεις να σου πούνε οι νεοέλληνες χωρίς να έχουν την πραγματική παιδεία? Έτσι είναι. Λοιπόν, γεια σου Μανώλη Αχλαδιώτη. Πάμε, επόμενο. Να σας πω τώρα λίγο, παιδιά, ή να συνεχίσω? Φύγε ρε παπαδάκι, φύγε, φασφέντε, δεν θέλω να σε ακούσω. Ναι, όχι όλοι, δεν μπορούμε ποτέ να γενικεύουμε. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να γενικεύουμε, κυρία Σοφία. Μπορούμε, γιατί έτσι είναι οι άνθρωποι. Όποιος λέει το αντίθετο, δεν ξέρω, πρέπει να είναι τρομερός άνθρωπος. Δεν ξέρω, Λοιπόν, γιατί τα έχω ζήσει κι εγώ. Γι' αυτό το λέω. Τα έχω ζήσει κι εγώ και γι' αυτό το λόγο το αναφέρω. Το δεν υπάρχει το για πάντα. Γιατί υπάρχουν και τρίτοι.
Λοιπόν, πάμε. Να πούμε 2 λόγια για τον Ιησού τον Μάγο. 2 λόγια. Για όσους, πιο πολύ ανταμοιβή για όσους έμειναν μέχρι 1,5 ώρα. Δεν θα το έλεγα. Θα κάνω ξεχωριστό βίντεο. Και θα κάνω ξεχωριστό βίντεο. Αυτό το απόσπασμα θα το κάνω ξεχωριστό βίντεο. Απλά θα το πω για εσάς που μέχρι στιγμής, ρε σκυλιά, είστε σκυλιά πάντως. Είστε σκυλιά. Έχετε αντέξει 1,5 ώρα. Θα μου πεις εσύ μιλάς. Έκατσε λίγο ένα ωραίο σχόλιο του Αθανάσιου Μουράτη. Θα χρησιμοποιήσω, λέει, τα τέκνα του Ιούδα σαν τόξο, του Εφρέμ σαν βέλη και τα τέκνα της Σιών σαν ξύφος, και εγώ, ο ήρωας Γιαχβέ, θα υψώνω κατά των Ελλήνων. Παλαιά Διαθήκη, Ζαχαρίας 9:13. Κάτσε λίγο να σε καρφιτσώσω, Αθανάσιε Μουράτη. Ωραίος ο Αθανάσιος Μουράτης. Πρώτη φορά τον βλέπω στο κανάλι. Καλώς όρισες. Μ' άρεσε το σχόλιο σου. Πολύ δυνατός. Γεια σου, Μαρίνο μου. Όπως το τραγούδι του Πανούση. Σωστό. Λοιπόν, πάμε. Αφήστε λίγο τώρα τον Δία. Αφήστε τους όλους αυτούς. Αφήστε τους να ηρεμήσουμε λίγο. Nobody, ό,τι κατάλαβες. Τι σημαίνει μονογαμία, ό,τι κατάλαβες. Εγώ το κατάλαβα πάντως. Άμα θέλεις να στο πω από κοντά. Γιατί από το διαδίκτυο τώρα δεν συζητιέται αυτό. Λοιπόν, Μάγος, παιδιά, Ιησούς. Πάμε. Δώστε 7-8 λεπτά ακόμα προσοχή και τελειώνουμε. Δώστε βάση. Όσοι είστε πρώτη φορά, εγγραφή αν κουστάρετε. Αν όχι, δεν πειράζει. Προχωράμε. Δεν θα πεθάνουμε. Λοιπόν, πρέπει να παραδεχτούμε, γράφει ο συγγραφέας, ότι η άποψη περί μαγείας στους χριστιανικούς κύκλους τουλάχιστον ίσχυε μέχρι και τον 5ο αιώνα για τον Ιησού. Το ξέρατε αυτό? Το ξέρατε? Όχι. Πάμε. Τα Ευαγγέλια της παιδικής ηλικίας. Έχει αποδειχτεί ότι παλαιότερα περιελάμβαναν το πρωτοευαγγέλιο του Ιακώβου, το Ευαγγέλιο του ψευδομαθαίου, ότι δεν τους συμφέρει τον είναι ψευδό, την ιστορία του Ιωσήφ του ξυλουργού και το Ευαγγέλιο του Θωμά, και περιείχαν αποσπάσματα μερικά από αυτά γράφτηκαν στα τέλη του 2ου αιώνα και άλλα στον 5ο αιώνα. Κάποια αποσπάσματα από αυτά δηλαδή γράφτηκαν νωρίτερα από τα Ευαγγέλια, τα κανονικά, νωρίτερα. Λοιπόν, δείτε λίγο τι λέει για τον Ιησού. Μέσα λοιπόν σε αυτά τα κείμενα μας δείχνουν τον Ιησού παιδί πρικισμένο με καταπληκτικές ιδιότητες. Τις απέκτησε, μοιήθηκε. Ικανό κιόλας να κάνει θαύματα για τα μάτια του κόσμου. Θαύματα. Τον βλέπουμε να μπαίνει μέσα σε μια σπηλιά. Γι' αυτό λέω αξίζει να τα διαβάζεις. Δες τι πληροφορίες παίρνεις. Όπου μια Λέαινα μόλις είχε γεννήσει τα μικρά της και η Λέαινα παίζει και χαϊδεύει με τον Ιησού μαζί με τα λιονταράκια. Το ξαναλέω, αυτές είναι αφηγήσεις που τις έχουν πετάξει έξω. Γιατί παρουσιάζουν τον Ιησού σαν μάγο παύλα σαγηνευτή, παύλα ορφέα των ζώων. Και έχει και συνέχεια, μην βιάζεστε. Θα έρθουμε στα σχόλια, παιδιά. Έχει και συνέχεια. Ναι, Σοφία. Σε λίγο. Λοιπόν. Ωραία. Με μια προσταγή του, έχει κι άλλα. Με μια προσταγή του, ένας φοίνικας σκύβει και η Μαρία παίρνει τους χουρμάδες που είχε ποθήσει. Έχει και συνέχεια. Είναι φοβερό, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραίες αυτές οι ιστοριούλες. Κάνει να ξεπηδήσει μια πηγή για να ξεδιψάσει τους γονείς του. Τι γνώσεις πρέπει να είχε? Αυτό π.χ. που λέει τώρα είναι ραβδοσκοπία. Το ξέρετε? Όχι. Ραβδοσκοπία. Ήξερε να κάνει και ραβδοσκοπία. Είναι τέχνη
που την πιάνει γύρω στο 90 με 95% στην αναζήτηση πηγής νερού. Γι' αυτό σας είπα θα σας ανταμείψει το τελευταίο δεκάλεπτο του σημερινού του βίντεο. Κάνει να ξεπηδήσει μια πηγή για να ξεδιπλάσει τους γονείς του. Συμβάν παρόμοιο, σκηνή υπάρχει και στο Ατιέ, η τουρκική σειρά που έκανε θράψη στο Netflix. Ατιέ, όποιος δεν την έχει δει αυτή τη σειρά, συγγνώμη παιδιά, τουρκική σειρά είναι, αλλά δεν υπάρχει. Σ' όποιον την πρότεινα έμεινε άναυδος. Καταρχάς δεν έχει σχέση με την Τουρκία τόσο πολύ, όσο με τη μαγεία, με το Göbekli Tepe, με τους αρχαίους πολιτισμούς, με το Σύριο και με εντελώς άλλα πράγματα. Μόνο με την Τουρκία δεν έχει σχέση. Έχει να κάνει με τη σύγχρονη μεν εποχή, αλλά διαπραγματεύεται το Göbekli Tepe. Εκεί λοιπόν σε μια σκηνή είναι η Ατιέ μαζί με την κόρλα της και όντως κάνουν να αναβλήσει μια πηγή, αλλά όχι με ραδοσκοπία, αλλιώς. Λοιπόν, επόμενο, άρα ήξερε και ραδοσκοπία ο Ιησούς. Με το που μπαίνει μέσα σε ένα ναό στην Ερμούπολη της Αιγύπτου, αυτό λίγο εξετάζεται. 365 αγάλματα που αντιπροσώπευαν τις 365 θεότητες της κάθε ημέρας του χρόνου πέφτουν κάτω και γίνονται κομμάτια. Αυτό μπορεί να σημαίνει και κάποιο είδους βανδαλισμό, παύλα ξεσηκωμό που έκανε ο Ιησούς εναντίον εναντίον της παραδοσιακής θρησκείας της Αιγύπτου. Ναι. Δεν το αναφέρει πιο αναλυτικά, αλλά αυτό λέει. Έκανε να πέσουν, λέει, και τα 365 αγάλματα που αντιπροσώπευαν τις θεότητες κάθε ημέρας του χρόνου. Άρα δεν έκατσε φρόνημα ούτε εκεί. Θα μιλήσουμε για τον πολιτικό Ιησού, γιατί ο πολιτικός Ιησούς στην ουσία αυτός ήταν. Ήταν ένας μάγος που παράλληλα έκανε εξεγέρσεις. Ένωνε τους Ισραηλινούς εναντίον των Ρωμαίων. Αυτό είναι ο Ιησούς. Λοιπόν, αλλά όπως φαίνεται πρέπει να πρόλαβε να έκανε ζημιά και στην Αίγυπτο. Κάτι που δεν το ξέρει κανείς και φυσικά δεν το αναλύει κανένας άλλος. Εντάξει, είναι φοβερό αυτό. Θα δω παιδιά σχόλια σε λίγο λοιπόν. Επόμενο. Διαβάζω 2-3 ακόμα και τελειώνω. Αργότερα όταν έχει επιστρέψει στην Ιουδαία παίζει με το χώμα και το νερό και οποιοσδήποτε πατάει, τι λέγαμε πριν, χερέκακος, είναι παράξενος. Δέστε τι κάνει. Πίστευτο, φοβερά πράγματα. Όταν έχει επιστρέψει πια στην Ιουδαία, παίζει με το χώμα και το νερό και οποιοσδήποτε πατάει τα πύληνα κατασκευάσματά του, πέφτει νεκρός στα πόδια του. Μια άλλη φορά πάλι φτιάχνει μια ντουζίνα από πύληνα πουλιά και χτυπώντας τα χέρια του τους δίνει ζωή. Αυτές οι αναφορές είναι από τα απόκριφα Ευαγγέλια. Είναι από το πρώτο Ευαγγέλιο του Ιακώβου, το Ευαγγέλιο του ψεύδου Ματθαίου, τα Ευαγγέλια της παιδικής ηλικίας, δηλαδή την ιστορία του Ιωσήφ του Ξυλουργού και το Ευαγγέλιο του Θωμά. Δεν είναι τυχαίο φυσικά ότι αυτά όταν έκαναν τις οικουμενικές συνόδους τα πέταξαν έξω. Τι θα λέγανε για αυτές τις περιπτώσεις? Όλο το δόγμα του Ιησού, του Πανάγαθου, του Τρισυπόστατου γκρεμίζεται επί τόπου. Εδώ τον δείχνει να κάνει μάγια. Και όχι μόνο μια περίπτωση, 5 ανέφερα εγώ τώρα μόλις. Μία με τη Λένα, μία με τη Φινικιά και πόσα άλλα. Πόσα άλλα τα έχουν σβήσει, τα έχουν κάψει, πόσα άλλα. Μία με τη Λένα, μία με την Φινικιά,
μία με την πηγή, μία με το ναό, 4, 5 με τα πύληνα σκευάσματα, 6. 6 περιπτώσεις. Δεν θα πω άλλα. Το κλείνω. 6 περιπτώσεις είναι. Όπου ο Ιησούς κάνει τα μαγικά του. Σαν το Μέση. Φοβερό. Εγώ αυτά τα αποδέχομαι και τα προτιμώ 1000 φορές από τα Ευαγγέλια, που πιστεύουν και λένε ότι μέσω της βοήθειας του Θεού και όλα αυτά τα έκανε. Εντάξει, για να καταλάβετε. Ναι, εγώ αυτά τα αποδέχομαι πιο πολύ, γιατί αυτά είναι πιο πιθανό να είναι αλήθεια από τα άλλα. Λοιπόν, για να δούμε τα τελευταία σχόλια. Παιδιά, τα του έρωτος τα προσπερνάμε. Συνεχίζουμε. Ορφέους Μακιαβέλη. Αν οι Έλληνες ξυπνούσανε και καταλαβαίναμε το πνεύμα των Ελλήνων και τη σπίθα που κουβαλούσανε, θα είχαμε βάλει φωτιά σε όλα, όπως την ψευδοβουλή, τα εβραϊκά δάνεια και τα παλιομεμέτια σκοταδιστές. Γράφει ο Ορφέος Μακιαβέλη. Καλησπέρα. Επόμενο, για να δω. Έχει παιδιά, sorry, αλλά έχει πάρα πολλά σχόλια και πρέπει τώρα να κατέβω προς τα κάτω. Βλέπω πάρα πολύ καλά, Αλέξανδρε, πώς ήταν οι αρχαίες οι Ελληνίδες και πώς είναι οι σημερινές. Άλλαξαν και οι Έλληνες όμως, να ξέρεις. Γι' αυτό άλλαξαν οι Έλληνες, άλλαξαν και οι Ελληνίδες. Έτσι πάει αυτό. Συνήθως ό,τι υλικό παίζει από τη μία την πλευρά θα παίξει και από την άλλη. Δεν έχει υλικό ανδρικό, δεν θα έχει και γυναικείο. Δεν έχει γυναικείο, δεν θα έχει και ανδρικό. Παιδιά, μην ψάχνετε. Εντάξει, αυτό έτσι πάει. Λοιπόν, επόμενο, για να δούμε. Δεν ξέρω άμα είναι αυτό που λέει ο Αχλαδιώτης. Αυτό που λέμε λέει μάγια, δεν νομίζω ότι είναι λέει μάγια άμπρα κατάμπρα. Είναι φυσική και χημεία, λέει. Αυτά που δεν βλέπεις και όμως υπάρχουν. Και ναι και όχι. Και ναι και όχι. Γιατί θα πούμε πολλά για τη γλώσσα και για τη γραφή, Μανώλη. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Γιατί δεν έγραφαν οι άνθρωποι μέχρι μια εποχή. Ερώτηση. Επόμενο να δω λίγο. Αντώνης Γιομπέρτο. Νομίζω πρώτη φορά τον βλέπω τον άνθρωπο. Γεια σου φίλε μου. Όχι, δεν υπήρχαν αντίπαλες πλευρές. Ποιος το γράφει αυτό? Λοιπόν, ο Σταύρος ο Κούτελος, εχθροί του Ιησού ήταν μόνο, λέει, ήταν μόνο η ανώτερη κάστα και οι ιερείς. Το υποταγμένο σύστημα στην Ρώμη. Εννοείται ότι άπλωσε τα πλοκάμια του στην Αίγυπτο αφού ήταν εχθρός των Εβραίων επί αιώνες, μέγας πολιτικάντης. Όχι εχθρός των Εβραίων. Αυτός ήθελε να τους ενώσει, τους Εβραίους. Ήθελε να τους κάνει ένα. Ήταν μεγάλος πολιτικάντης και μάγος, αλλά ήθελε να τους ενώσει. Σαν επόμενος Μωυσής, να τους κάνει μια οντότητα. Ήταν διαιρεμένοι τότε οι Εβραίοι. Εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτά. Γιατί βλέπω ότι τα άλλα τα σχόλια είναι δικά σας τερτύπια. Λέτε και τα δικά σας. Λοιπόν, ευχαριστώ καταρχάς παιδιά για τους ψήφους. Για τις ψήφους μάλλον, συγγνώμη. 235 στην ψηφοφορία. 73% είμαστε Έλληνες, 22% είμαστε Έλληνο-Χριστιανοί, 3% Εβραίοι, 2% Έλληνο-Εβραίοι. Λοιπόν, πήγε πάρα πολύ καλά αυτό το live. Είχαμε και 5-6 παρεμβάσεις από διάφορους που δεν έπρεπε να μπουν στο live και να μας ενοχλήσουν. Πιστεύω ότι πήγε καλά όμως, γιατί φάγανε αποκλεισμό. Εκεί λίγο με τον Φραγκιαδάκη λίγο έχω σαλτάρει, γιατί λέει διάφορα για τους Πόντιους και το συνεχίζει και όλας επί προσωπικού, δηλαδή και σε προσωπικό επίπεδο. Οπότε αναγκάστηκα να τον αποκλείσω, γιατί δεν μπορώ να δεχτώ ένας Έλληνας να λέει ότι οι Πόντιοι δεν ήταν αξιόμαχοι. Οπότε αυτό σημαίνει πως είτε δεν ξέρει ιστορία, είτε είναι κακός στην ψυχή.
Αλήθεια πάντως δεν λέει. Έτσι, αλήθεια πάντως δεν λέει. Δεν ξέρω τι πόντιος γνώρισες εκεί που μένεις. Δεν είμαστε αυτό που πιστεύεις. Λοιπόν, κάπου εδώ παιδιά τελειώνει αυτό το μεγάλο αφιέρωμα το σημερινό. Για ποιο λόγο δεν είμαι χριστιανός. Ποτέ δεν έχω πει ότι η φιγούρα του Ιησού δεν έχει τα ωραία της. Έχει τα ωραία της, έχει πάρα πολλά ωραία στοιχεία. Τώρα μόλις το λέγαμε. Λοιπόν, ασχολήθηκε πολύ πιθανόν με τη μαγεία, με την πολιτική. Ο λόγος που τον φάγανε ήταν αυτός. Η πολιτική. Έπαιξε κάποια φάση να γίνει πολύ μεγάλος, βασιλιάς των Ιουδαίων. Κάποιος το αντιλήφθηκε και τον έφαγε. Θα τα πούμε αυτά σε επόμενα επεισόδια. Επίσης θα σας πω ότι αυτά που ανέφερα περί μαγείας θα γίνουν ξεχωριστό βίντεο με άλλη ανάλυση και με εσάς φυσικά, για να τα εμπεδώσετε, γιατί ήταν μετά από ένα πολύ μεγάλο βίντεο που κράτησε 2 ώρες. Επίσης θα σας πω πριν κλείσω, ειλικρινά χέστηκα για τα email που θα μου στείλετε κάποιοι και για τα messenger και για τα μηνύματα που θα γράψετε από κάτω. Δεν με ενδιαφέρει καν. Εγώ πιστεύω ότι παρουσίασα τις θέσεις μου με τεράστια επιχειρήματα, τα οποία δεν μπορείτε να τα χτυπήσετε. Έμεινε 40 μέρες νηστικός και δεν ήπιε νερό. Τι λέτε ρε. Με την ίδια λογική δεν απέθανε πάνω στο σταυρό. Δηλαδή άντεξε 40 μέρες νηστεία και λειψιδρία και πάνω στο σταυρό δεν άντεξε επειδή τον τρίψα με τη λόγχη και επειδή σταυρώθηκε και επειδή 1002 άλλα. Το ίδιο πράγμα είναι. Μην τρελαίνεστε. Τώρα ξέρω, Ταλιμπάν. Όχι, θα πούν, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Κάνεις λάθος, θα μου πούνε. Εκεί έχασε αίμα, εκεί ταλαιπωρήθηκε. Έχετε μείνει νηστικοί ποτέ? Έχετε μείνει ποτέ νηστικοί και χωρίς νερό? 7 μέρες, 5 μέρες, 3 μέρες. Όχι, Εσείς που έχετε στόμα από εδώ μέχρι την Αμερική και δεν μπορείτε αν δεν φάτε σουβλάκια καθημερινά. Πόσο μάλλον να μην πιείτε νερό. Λοιπόν, επειδή λοιπόν εγώ το έκανα, έχω δικαίωμα να μιλήσω και να πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να αντέξεις 3 μέρες, 4 μέρες χωρίς νερό και φαγητό. Ναι. 40 μέρες δεν επιβιώνεις. Οπότε δεν μπορώ να ακούω και τα υπόλοιπα, τα παραμυθάκια που λένε μερικοί. Αυτοί είναι οι λόγοι, παιδιά, για τους οποίους δεν είμαι χριστιανός. Είτε αρέσουν σε κάποιους είτε όχι. Δεν πρόκειται ποτέ στη ζωή μου να γυρίσω. Ποτέ στη ζωή μου ξανά σε αυτήν τη θρησκεία. Όχι μόνο λόγω πεποιθήσεων. Όχι μόνο επειδή έχω ασχοληθεί με την ελληνική φιλοσοφία. Όχι. Και λόγω προσωπικής απογοήτευσης. Και εννοείται λόγω καταστάσεων και γεγονότων που έχω περάσει στη ζωή μου. Και με έκαναν λίγο πολύ να απομυθοποιήσω εντελώς το δόγμα ότι υπάρχει ένας Θεούλης που μας νοιάζεται και πονάει για μας και μας αγαπάει και μας σκέφτεται την ίδια ώρα που πάνω στον πλανήτη Γη σήμερα γίνονται παντού πόλεμοι, όλοι οι άνθρωποι τα έχουν παίξει. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με την τεχνολογία. Όλοι οι άνθρωποι πάσχουν από ναρκισσισμό και ένα σωρό ψυχολογικά προβλήματα και κανένας δεν μπορεί να βρει χρυσή τομή στο Ευζήν. Κανένας. Επειδή λοιπόν μιλάμε για αρχαία Ελλάδα, Μέγα Αλέξανδρο, αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους, θα προσπαθήσουμε σαν θετική ντοπαμίνη να επαναφέρουμε το Ευζήν στην ελληνική κοινωνία με ό,τι νεότερο υπάρχει στον τομέα της τεχνολογίας και φυσικά των ερευνών που αφορούν το ανθρώπινο όν, με διάβγεια, με λογική, με οξύνια και με επιχειρήματα. Και αφήνουμε την πίστη σε αυτούς που την πρεσβεύουν καλύτερα από εμάς.
από το κανάλι της θετικής δοπαμίνης και από μένα. Καλή ξεκούραση σε όλους. Είστε σκυλιά που αντέξατε 2 ώρες. Θέλω να πιστεύω ότι εγώ είμαι πιο σκυλή που άντεξα 2 ώρες και να διαβάζω και να μιλάω και να βλέπω τα σχόλιά σας, και δεν είμαι, όπως με χαρακτήρισε ο άλλος, δεν θέλω να λογαριάζω τον αυτό μου ως μη μάχημο, όπως με χαρακτήρισε ο άλλος, και σε προκαλώ εσένα λοιπόν να κάνεις εσύ κανάλι, Κώστα Φραγκεδάκη, και να κάνεις εσύ live από το Φλεβάρι μέχρι τώρα 300 φορές. Εντάξει, να κάνεις εσύ live 300 φορές από 1 ώρα την ημέρα και να απαντάς και στα σχόλια αν είσαι μάγκας. Αυτά από μένα.